Δεν έχω πιστεί. Κυρίες και κύριοι και φίλοι του ποδοσφαίρου, μη καλησπέρα από το Μπέκελμπεργκ του Μένχεν Γκλάντμπαχ σε ολόκληρη την Ελλάδα, την Κύπρο και την ελληνική ομογένεια που βρίσκεται στη Βόρειο Αμερική. Σε λίγη ώρα, ένα ακόμη παιχνίδι που είχατε παρακολουθήσει σε απευθείας δορυφορική σύνδεση του Star Channel και τότε το τελικό αποτέλεσμα 2-2 έφερε την ΑΕΚ στον δεύτερο γύρο του κυπελούχων Ευρώπης και φυσικά απόψε εδώ στο Μπέκελμπεργκ αντίπαλο της Μπορούσια Μένχεν Γκλάντμπαχ. Και βέβαια στους δέκτες ο Στέφαν Έφενμπεργκ, ο άσος της Μπορούσια, 33 φορές διεθνής, 27 ετών. Να σκεφτείτε ότι το περιβραχιόνιό του, το οποίο φέρει τον Τίγρη, βγήκε σε 1500 κομμάτια, 500 αντίτυπα και πουλήθηκε μέσα σε μία μέρα, παρακαλώ, και τα 1500 κομμάτια πουλήθηκαν στο Μένχεν Γκλάντμπαχ από τους φανατικούς, στους φανατικούς μάλλον οπαδούς της Μπορούσια. Εδώ το διαιτητικό τρίο, διαιτητής ο Πορτογάλος Μοντέιρο Κοροάντο, με επόπτες γραμμών τους συμπατριώτες του, τον Γκόμες Καρβάλιο και τον Τεβέζα Νέτο. Όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει το παιχνίδι. Επιλέγουν με το νόμισμα τώρα σέντρα ή εστία οι δύο αρχηγοί, ο Μιχάλης Βλάχος, απόντος του Στέλιου Μανολά και ο Στέφαν Έφενμπεργκ. Και εδώ ένας χαρακτηριστικός τύπος, ένας παραδοσιακός τύπος θα έλεγα, ο παδός της Μπορούσια Μένχεν Γκλάντμπαχ με την μασκότ της ομάδας πάνω στο ταμπούρλο του. Θα έχετε αμέσως και την καλησπέρα του Ανδρέα Δημάτου, του συναδέλφου ο οποίος βρίσκεται δίπλα μου και θα με βοηθήσει στην περιγραφή του αγώνα. Ανδρέας ήταν νωρίτερα στα αποδυτήρια της ΑΕΚ, ξέρει ποια ήταν τα τελευταία λόγια του Ντούσαν Μπάγεβιτς στους ποδοσφαιριστές της Ένωσης. Θα του δώσω που επισημάνω ότι ο Ντούσαν Μπάγεβιτς αυτό που φοβάται είναι η βροχή. Μια βροχή με τρελαίνει, έλεγε χθες, όταν σιγόβρεχε χθες το πρωί εδώ στο Μένχεν Γκλάντμπαχ. Και βέβαια ένας βαρύς αγωνιστικός χώρος θα συνέφερε, εδώ ο Μάρτιν Νταλίν, θα συνέφερε σαφέστατα τους Γερμανούς και όχι την ΑΕΚ. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνει αυτό. Βαριά σύννεφα έχουν σκεπάσει από το πρωί τον ουρανό του Γκλάντμπαχ, ενώ το παιχνίδι μόλις τώρα άρχισε. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα κυλήσουν έτσι, η θερμοκρασία είναι καλή, προσφέρεται για ποδόσφαιρο. Ανδρέας Δημάτος το λόγο για να προχωρήσουμε στην περιγραφή. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και από εμένα. Να προσθέσουμε ότι ο Ντούσαν Μπάγεβιτς δεν φοβάται μόνο την βροχή, φοβόταν πριν από το μάτσο, όπως δήλωσε, και τον Στέφαν Έφενμπεργκ, για τον οποίο μίλησε εσύ πριν Δήμο, και είπε χαρακτηριστικά ότι αν καταφέρουμε να διορίσουμε, τότε έχουμε κάνει πολύ μεγάλη δουλειά. Ο Έφενμπεργκ φοβίζει κυρίως και όλοι οι κεντρώμορους ποδοσφαιριστές. Είναι χαρακτηριστικό το εγκόμιο μάλλον που του έπλεξε ο Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς, συνήθως φιδωλός στις δηλώσεις του για αντιπάλους, και είπε ότι στο παιχνίδι της Γκλάντμπαχ είναι αυτός που κάνει τα πάντα, παίρνει την μπάλα του τερματοφύλακα και μπορεί να βγαίνει ακόμα και σε θέση center for. Η πρώτη οργάνωση επίθεσης από πλευράς ΑΕΚ πέρασε χωρίς αποτέλεσμα, όπως είδατε. Ο Νόιν έψαξε και βρήκε τον Νταλίν. Ο Νταλίν έχει μπροστά του τον Βλάχο, έρχεται τον Κορπόκης να βοηθήσει, ενώ ίσως να ακούσατε και τις αποδοκιμασίες, επαναλαμβάνω, από τους 5.000 Έλληνες που βρίσκονται στο ένα πέταλο και τη μία αγωνία που συνεχίζει από το πέταλο που βρίσκεται πίσω από την αιστεία του Ηλία Ματσίδη σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ο Νταλίν με τον Βλάχο εκεί στο βάθος. Ο Βλάχος ελέγχει και θα πρέπει να έχει κερδίσει και φάουλ βέβαια. Εδώ ο Μάρτιν Νταλίν, πολύ συζητημένος τις μέρες στη Γερμανία, θα έχει τσουγκρίσει με την Gladbach. Έχει αποφασίσει ουσιαστικά να εγκαταλείψει το Μένχεν Γκλάντμπαχ και όπως γράφει σήμερα ο γερμανικός τύπος, φαίνεται ότι αν τελικά ο Νταλίν φύγει, που αυτό είναι πολύ πιθανό, η επόμενη ομάδα του θα είναι Ίντερ. Ο Νταλίν σκέφτεται πολύ σοβαρά να συνεχίσει πλέον την καριέρα του στο καμπιονάτο. Σαμπανάτζοβιτς και πάλι ο Βαθιά παλιά του Σαβεύσκη για τον Μπατίστα, έκοψαν οι Γερμανοί προσωρινά. Μαλαδένης, κερδίζουν οι Γερμανοί με τον Σνάιντερ. Νόιν, ο Νόιν που έχει χώρο και προωθείται. Η επέμβαση από τον Βλάχο, ο Μαλαδένης απέφυγε πολύ έξυπνα τον Κάστενμάγερ. Πάντα Μαλαδένης ατομική προσπάθεια. Για να δούμε την προσπάθεια του νεαρού και θα έχουμε φάουλ βέβαια. Αντικανονική επέμβαση του Φρόντσεκ
πάνω στον Μαλαδένη. Η ΑΕΚ έχει κερδίσει ένα φάουλ με την συμπλήρωση του τρίτου. Παν 0-0. Στον Μπέκελ να βλέπουμε την προηγούμενη φάση. Διακοπή στο παιχνίδι για να προσφερθούν, βλέπετε, οι πρώτες βοήθειες στον τραυματία τον Χρήστο Μαλαδένη και σε πρώτο πλάνο ο Μίχαλ Φρόντσεκ, ο οποίος υπέπεσε σε αυτό το φάουλ το οποίο ξαναβλέπουμε. Επικίνδυνο μαρκάρισμα πάνω στο Μαλαδένη, ίσως θα χρειαζόταν και κάρτα εδώ. Βλέπετε χαρακτηριστικά τους μορφασμούς στο πρόσωπο του Μαλαδένη. Ας ελπίσουμε ότι δεν έχει κάτι το σοβαρό. Η ΑΕΚ στο διατάφτα έχει κερδίσει ένα φάουλ. Εδώ πάντα ο Φρόντσεκ μαζί με τους υπόλοιπους παίκτες τοποθετεί το τείχος. Αρκετά μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή, το βλέπετε, του Καν. Αλλά σε καλό θα έλεγα, και Τσπάγια και Σαβεύσκι μπροστά. Το σούτ από τον Γεωργιανό δεν ήταν καλό. Η μπάλα βρήκε την πλάτη του Κλίνκερ. Επιμένει με τον Κασάπη. Κακό κοντρόλ και εκτός αγωνιστικού χώρου. Να, ο Τιμούρ και Τσπάγια εδώ. Η Gladbach που έχει και αυτή δύο απουσίες, δεν παίζει ο τιμωρημένος Τέρνκοτ και ο τραυματίας ο Κρίστιαν Τέτερ, που κατά σύμπτωση κάνει άσχημα γενέθλια σήμερα, γεννημένος στις 19 Οκτωβρίου 1963, έγινε σήμερα 32 ετών ο Φοξ Τέτερ, αλλά τα γενέθλιά του δεν τα γιορτάζει τουλάχιστον με τη συμμετοχή του στο σημερινό παιχνίδι. Η συμμετοχή του πεζόταν 50-50, ζητώ συγγνώμη, ως και την τελευταία στιγμή, τελικά φαίνεται ότι δεν μπόρεσε να αγωνιστεί. Και η Gladbach στο προσκήνιο με τον Νόιν. Άλλαξε με τον Ταλίν, θέλουν να παίξουν το 1-2, παρεμβαίνει ο Μπορμπόκης, έχουμε πλάγιο. Σε πρώτο πλάνο ο Γιόρκ Νόιν, 29 ετών. Για να δούμε τελικά τι έχει καταλογιστεί. Το πλάγιο είναι παίκτης ΑΕΚ, πάλι καλά. Μπορμπόκης αυτό το πλάγιο, Μπατίστα. Παλιά μάλλον στα τυφλά ελέγχουν οι Γερμανοί και συγκεκριμένα ο Άντερσον, ο Σουηδός. Από κάποιες κόντρες ευνοήθηκε ο Κετσπάγια, Σαβεύσκι και τώρα Κασάπης. Κασάπης που έχει μπροστά του τον Κάστερ Μάγερ. Επιλέγει τον Μαλαδένη και αυτός ο Σαμπανάτζοβιτς. Σαβεύσκι. Η μπάλα βρήκε πάνω στο Σνάιντερ και έχουμε πλάγιο για την ΑΕΚ. Να ο Σαβεύσκι. Στο πλάγιο ο Κασάπης για τον Μπατίστα. Μπατίστα πάντα, έπεσαν δύο Γερμανοί πάνω του, έχασε την μπάλα. Και ο Κλίνκερ που τροφοδότησε τον Νόιν. Φλίψεν. Ψάχνει τον Έφενμπεργκ, Κωστένογλου έγκυρα και έγκαιρα τοποθετημένος. Έδωσε τη λύση. Από τον Σαμπανάτζοβιτς στον Κασάπη τώρα. Σαβεύσκι. Και Τσπάγια είναι ξεμαρκάριστο στην άλλη πλευρά ο Μπορμπόκης. Ο Κετσπάγια τελικά έχει κλειστεί, δεν τον είδε. Σαμπανάτζοβιτς βρίσκει αυτός τώρα τον Μπορμπόκη. Με τον Νόιν μπροστά του Μπορμπόκης. Μπατίστα. Δεν έπιασε αυτό που ήθελε να κάνει ο Μπατίστα. Τελικά οι Γερμανοί με τον Κάμπς έδιωξαν μακριά και έχουμε πλάγιο για την ΑΕΚ. Άφησε και ο Σαμπανάτζοβιτς, θα βγει βεβαίως πλάγιο η μπάλα υπέρ της ΑΕΚ. Και εδώ ο τερματοφύλακας, ο Ούβετ Κάμπς, 31 ετών, με το σκουλαρικάκι στο αυτί. Φάουλ που γίνεται πάνω στον Μπορμπόκη. Η ΑΕΚ που θα έλεγα ότι σε αυτά τα πρώτα 7-8 λεπτά, τα αναγνωριστικά όπως και σε κάθε παιχνίδι βεβαίως, φαίνεται να έχει τον έλεγχο του αγώνα, να έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Αυτός βεβαίως ο τρόπος με τον οποίο οι οπαδοί της ΑΕΚ, θα το πω μια ακόμη φορά, περίπου 5.000, αυτός ο τρόπος με τον οποίο ενισχύουν την ομάδα τους είναι θεμιτός. Αθέμητος, όταν ακόμη δεν είχαμε συνδεθεί, εκείνος ο τρόπος που επέλεξαν όταν η ΑΕΚ έκανε την εμφάνισή της στο αγωνιστικό χώρο του Μπέκελ, με την ρήψη 2-3 καπνογόνων, η οποία προκάλεσε
την επέμβαση, την άμεση επέμβαση του Προέδρου της Ένωσης, του Μιχάλη Τροχανά. Ο κ. Τροχανάς από το μικρόφωνο απίθυνε έκκληση στους οπαδούς της ΑΕΚ ότι η UEFA καραδοκεί. Νταλίν εδώ, το σουτ του Νταλίν, ο Ατματζίδης δεν ευνηδιάζεται. Ήταν δυνατό το σουτ, βοήθησε εκεί και ο Σαμπανάτζοβιτς σε πάση περιπτώσει. Επιμένουν όμως οι Γερμανοί με τον Σουηδό, τον οποίο μαρκάρει ο Κασάπης. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της Γκλάντμπαχ. Εδώ Βλάχος και Νταλίν. Και ξανά η προηγούμενη φάση. Το σούτ από τον Νταλίν, ο Ατματζίδης δεν ευνηδιάστηκε. Και πάλι σε ζωντανή μετάδοση θέλει προσοχή. Βγαίνει ο Ατματζίδης, έγκαιρα χάνει την μπάλα και μπλοκάρει. Ίσως θα υπάρχει και επιθετικό φάουλ. Για να δούμε τι έχει στηρίξει ο διαιτητής με τον Ατματζίδη. Βεβαίως τον Νταλίν που πιάνει το κεφάλι του με τον διαιτητή, ο οποίος έχει στο φάουλ. Ναι, Αντρέα. Έλεγες πριν για την συμπεριφορά των Ελλήνων οπαδών, τα δύο καπνογόνα που έπεσαν στον αγωνιστικό χώρο και οπωσδήποτε. Συγγνώμη, σε διακόπτω, είναι καθαρή η περίπτωση εδώ. Με απλωμένο το δεξί του πόδι ο Νταλίν κάνει επιθετικό φάουλ στον Ατματζίδη. Και αυτό πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι η ΑΕΚ είναι ήδη 2 φορές υπότροπη για τα 2 παιχνίδια με τη Σιόν, οπότε ο κίνδυνος τιμωρίας είναι πάρα πολύ ορατός αν δεν προσέξουν συνέχεια οι οπαδοί της ΑΕΚ. Και κάτι ακόμα, αυτό τουλάχιστον που μας εντυπωσίασε ήταν η αίθουσα επιχειρήσεων της γερμανικής αστυνομίας, στην οποία υπάρχουν 6 μόνιτορ σε φιλάθλους της ΑΕΚ, τα οποία μόνιτορ πιάνουν συγκεκριμένα τμήματα στις κερκίδες. Για να δούμε αυτή τη φάση, η σέντρα του και για τα κεφαλιά η μπάλα out. Αντρέα. Και αυτά monitor, από τα οποία monitor οι αστυνομικοί οι Γερμανοί αστυνομικοί μπορούν να παρακολουθούν ανα πάσα στιγμή τη συμπεριφορά των Ελλήνων οπαδών και όταν μάλιστα έπεσαν τα καπνογόνα μέσω αυτών των μηχανημάτων, ένα σύστημα που αξίζει γύρω στα 40 εκατομμύρια δραχμές, τράβηξαν φωτογραφίες ακριβώς στα επίμαχα σημεία, έτσι ώστε να έχουν άμεσο έλεγχο του χώρου και να μπορούν, αν τα πράγματα γίνουν πιο δύσκολα, να δώσουν συνέχεια. Για την ώρα συνέχεια στο παιχνίδι μας με τον Μίχαελ Κλίνκερ και τώρα τον Άντερσον που άφησε για τον Έφενμπεργκ. Αργός ρυθμός στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Η πάσα του Κλίνκερ για τον Νόιν. Ο Νόιν που ψάχνει τον Φρόντσεκ. Τελικά ο Σαμπανάτζοβιτς είναι αυτός που διώχνει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. 10ο λεπτό στο Μπέκελμπεργκ. Μπορούσε Μönchengladbach ΑΕΚ 0-0. Παιχνίδι παρακολουθείται σε απευθείας δορυφορική σύνδεση του Σταρ με το γήπεδο της Gladbach. Το πλάγιο από τον Φρόντσεκ για τον Έφενμπεργκ. Έφενμπεργκ πάντα και τελικά έχουμε φάουλ, λέει ο Πορτογάλος ο διαιτής, ο οποίος μάλλον εξαντλεί την αυστηρότητά του εδώ για να καταλογίσει αυτό το μαρκάρισμα που έγινε από τον Κωστένογλου στον Έφενμπεργκ να το μεταφράσει ως φάουλ. Εν πάση περιπτώσει, οι Γερμανοί έχουν κερδίσει ένα φάουλ που φέρνουν πολύ κόσμο στην περιοχή του Ατματζίδη και εκτελεστής είναι ο Νόιν. Ο Μπορμπόκης μπροστά από τον Νόιν. Για να δούμε, έχει φάλτσο η μπάλα ή και φάουλ. Δυστυχώς, κεφαλιά που έτσι Φλίψεν, η μπάλα έφυγε πάνω από τα δοκάρια του Ατματζίδη. Η πρώτη καλή φάση ουσιαστικά, την οποία ξαναβλέπουμε 10ο λεπτό. Το φάουλ από τον Νόιν, ο Φλίψεν πηδάει ψηλά, πιάνει την κεφαλιά, είδατε πόσο φάλτσο έχει μπάλα. Λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Ηλία Ατματζίδη και από μια ακόμη κάμερα της ZDF, που είναι το παραγωγό κανάλι στο σημερινό παιχνίδι, η προηγούμενη φάση. Μπατίστα δεν μπόρεσε, προσπαθεί ο Σαβεύσκι, ο Σαμπανάτζοβιτς. Μπατίστα έχασε από τον Φλίψεν και τώρα ο Βίνχοφ για τον Έφενμπεργκ. Έφενμπεργκ πάντα είναι 2 της ΑΕΚ πάνω του και θα βγάλουν την μπάλα σε πλάγιο. Ο αρχηγός στο πλάγιο. Σνάιντερ για τον Νόιν. Ο Νόιν θέλει να βρει τον Φρόντσεκ, ο Μαλαδένης πιο πάνω στην μπάλα, έρχεται, βοηθάει και ο Κούτουλας. Και ο Κούτουλας έξυπνα θα κερδίσει ένα πλάγιο από την επέμβαση του Φρόντσεκ. Νάτος ο Γιώργος Κούτουλας, ο άνθρωπος των ειδικών αποστολών, καλείται να δίνει τη στιγμή που τα πράγματα γίνονται δύσκολα για την ΑΕΚ, τη στιγμή
που ο πονοκέφαλος γίνεται μεγάλος για τον Μπάγεβιτς όταν λείπει ο Μανολάς από αυτό το τόσο κέριο πόστο. Τη θέση του λείπει ουσιαστικά που καλύπτει σήμερα ο Γιώργος Κούτουλας. Εδώ ο Κούτουλας, μια παλιά μάλλον στα τυφλά, αρκεί να φύγει μπάλα από την περιοχή της ΑΕΚ. Ο Κασάπης εκεί κέρδισε όμως πιο γρήγορα ο Κάστεν Μάγερ. Προσπάθησε ο Σαμπανάτζοβιτς και έγινε φάουλ πάνω στο Σέρβο. Εδώ ο Πορτογάλος ο διαιτής και να ο Φλίψεν που έκανε το φάουλ στον Σαμπανάτζοβιτς. Πολύ ωραία η προσπάθεια του Μαλαδένη. Ενώ ανοίγεται δεξιά ο Μπορμπόκης. Πάντα Μαλαδένης δίνει τώρα στον Μπορμπόκη, ο οποίος έχει μπροστά του τον Νόη. Μπορμπόκης που ψάχνει κάποιο συμπαίχτη του. Η σέντρα που έκανε δεν υπάρχει κανείς όμως εκεί, εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα. Η ΑΕΚ που στο σημερινό παιχνίδι προσέχει βεβαίως ιδιαίτερα τα νότα της. Θα το επαναλάβω για μια ακόμα φορά απέναντι στην πιο φορμαρισμένη ομάδα της Bundesliga. Να μην ξεχνάμε ότι το περασμένο Σάββατο αυτή η Gladbach κέρδισε μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο του Μονάχου την Bayern με 2-1. Ήταν η πρώτη νίκη των πράσινων του Mönchen Gladbach στο Μόναχο ύστερα από 30 ολόκληρα χρόνια. Και οπωσδήποτε δημοσθένει η χρησιμοποίηση του Έφεμπεργκ σαν δεύτερο επιθετικού δίπλα στον Μάρτιν Νταλίν. Λύνει κατά κάποιο τρόπο τα χέρια του Ντούσαν Μπάγεβιτς. Του βάζει προσωπικό φρουρό, ο οποίος είναι, όπως βλέπουμε στα πρώτα λεπτά τουλάχιστον, ο Νίκος Κωστένογλου. Ενώ αντίθετα, αν ο Έφεμπεργκ έπαιζε στη δεξιά πλευρά όπως συνηθίζει να παίζει στην Bundesliga, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς είπε ότι δεν θα μπορούσε να του βάλει παίχτη να τον κυνηγάει σε όλο το γήπεδο και θα τον πρόσεχαν ανάλογα με το χώρο στον οποίο θα κινείται. Άντερσον. Οι Γερμανοί ψάχνουν να βρουν διαδρόμους δευτερόλεπτα πριν από τη συμπλήρωση του πρώτου τέταρτου αγώνα. Πάντα το 0-0 στο Μπέκελμπεργκ. Βίνχοφ για τον Άντερσον. Φλίψεν. Λάθος του Φλίψεν, πλέον αποδέκτης της μπάλας. Μπατίστα μοναδικός ουσιαστικά κυνηγός απόψε εδώ στο Μπέκελμπεργκ. Νταλίν για τον Φλίψεν. Καθυστερεί αυτός. Βίνχοφ. Ο Κλίνκερ, ο Έφενμπεκ θαυμάσια για τον Κάστεν Μάγερ. Η σέντρα διώχνει την τελευταία. Μεγάλος ο κίνδυνος για την ΑΕΚ. Έγινε φάουλ πάνω στον Έφενμπεκ, το οποίο καταλογίστηκε από τον Πορτογάλο. Το φάουλ που έκανε ο Τόνι Σαβεύσκι εδώ. Εδώ η προηγούμενη φάση. Το τακουνάκι του Έφενμπεργκ για το φάουλ που έκανε ο Σαβεύσκι και πάλι πολλοί κόσμος στην περιοχή του Ατματζίδη. Το φάουλ ο Ατματζίδης βγήκε σε αυτή τη σέντρα ουσιαστικά την παράλληλη που επιχείρησε ο Κάστεν Μάγερ εκτελώντας το φάουλ που είχε κερδίσει η ομάδα του. Και πάλι κάμερες στραμμένες πάνω στο μεγάλο αστέρι της Gladbach, τον Στέφαν Έφενμπεργκ, που στο Μουντιάλ των Ηνωμένων Πολιτειών θα τσούκρισε με τον Φόκτς. Θυμάστε ύστερα από εκείνο το παιχνίδι το δραματικό όπως είχε εξελιχθεί για τους Γερμανούς με την Νότια Κορέα που είχαν κερδίσει με 3. Είχε κάνει μια χειρονομία προς την εξέδρα ο Έφενμπεργκ πανηγυρίζοντας τον γκολ το οποίο σημείωσε. Μια χειρονομία η οποία έκανε τον Φόκτς να του κάνει δρυμύτατες παρατηρήσεις. Εκείνος θεώρησε ότι προσβλήθηκε από τις παρατηρήσεις του ομοσπονδιακού προπονητή, αποφάσισε να καταλήψει την εθνική ομάδα της χώρας του, να πάει στη Φλόριδα για διακοπές και τελικά να πάψει οριστικά να αποτελεί μέλος της εθνικής ομάδας. Ο Μπατίστα που ξεφεύγει πολύ όμορφα, να δούμε την αντίθεση της ΑΕΚ. Ο Μπατίστα που θέλει και κάνει το σουτ και η ευκαιρία η πολύ μεγάλη για την ελληνική ομάδα. Η μπάλα είναι κόρνερ, προφανώς βρήκε πάνω στο πόδι του Κλίνκερτ που μαρκάριζε στην προηγούμενη φάση και η ΑΕΚ που θα έλεγε την ευκαιρία του αγώνα μέχρι στιγμής. Δείτε τον Μπατίστα με άψογο διασκελιστή και στην την ώρα που πήγε να πλασάρει έβαλε το σώμα του κάνοντας το τάκλιν ο Κλίνκερτ και πέταξε την μπάλα κόρνερ και από μια ακόμη κάμερα τη στιγμή πια που έχουμε την κατάληξη της φάσης μπάλα βγαίνει κόρνερ και εδώ ο Ντανιέλ Μπατίστα και να ο προπονητής ο Μπερτ Κράους. Να δούμε το κόρνερ με τον Κετσπάγια με πολύ φάλτσο όμως απευθείας στην αγκαλιά του Κάμπς. Δεν ανησυχεί ο Γερμανός γκολκίπερ. Εδώ. Πέρασε όμορφα ο Φλίψεν από τον Σαμπανάτζοβιτς. Θέλει προσοχή όμως, έκοψε ο Κασάπης. Μπορμπόκης. Σαμπανάτζοβιτς για τον Κασάπη. Κετσπάγια. Κετσπάγια αλλάζει όμορφα το παιχνίδι. Εκεί που είναι ο Μαλαδένης κάνει κακό κοντρόλ.
Θα κερδίσει όμως συνέχεια από τον Νόιν και φάουλ ο Χρήστος Μαλαδένης. Μαλαδένης που το σημερινό του πρωινό επέλεξε να ξεφύγει λίγο από τις σκέψεις του αγώνα. Τυχαία τον συναντήσαμε σε ένα πολυκατάστημα να ψωνίζει αναμνηστικά γερμανικών ομάδων, όχι μόνο της Gladbach. Χρειάζεται και αυτό. Είναι η αυτοσυγκέντρωση του πολεμιστή πριν από τη μεγάλη. Φλίψεν, Άντερσον και τώρα ο Κάστερμαγερ. Και πάλι ο Φλίψεν, ο αργός ρυθμός στο παιχνίδι συνεχίζεται, ειδικά στον τρόπο ανάπτυξης των γηπεδούχων. Ο Σνάιντερ έχει κοντά τον Μπατίστα, άφησε για τον Έφενμπεργκ, ανοίγεται και ο Φρόντσεκ. Έρχεται από πίσω ο Μπορμπόκης. Ήταν πολύ γρήγορη και έξυπνη η επιστροφή του Βασίλη Μπορμπόκη πριν ο Σουηδός που βλέπουμε εδώ, ο Μάρτιν Νταλίν, γίνει επικίνδυνος για τον Ηλία Ματσίδη. Έχουμε αλλαγή τελικά στο πλάγιο από τον Βασίλη Μπορμπόκη πίσω στον Ηλία τον Ατματσίδη. Και να, ο τεχνικός ηγέτης της Gladbach γεννήθηκε στο Dortmund το 1957 από Γερμανούς γονείς, έκανε καριέρα στη Rapid Βιέννης που σας είχα πει και νωρίτερα και απέκτησε την αυστριακή υπηκότητα, έχοντας μάλιστα και 22 συμμετοχές στην Εθνική Αυστρίας. Και κάτι χαρακτηριστικό για αυτόν, το 1981 στα προκριματικά του Μουντιάλ της Ισπανίας, σημειώστε, με αυτογκόλ φορώντας τη φανέλα της Εθνικής Αυστρίας έδωσε τη νίκη στη Γερμανία. Σύμπτωση ή όχι, δεν έχει καμία σημασία, τα χρόνια πέρασαν, η ιστορία το έγραψε πάντως. Από τον Κάστερμαγερ για τον Βίνχοφ και πάλι ο Κάστερμαγερ λάθος, κερδίζει ο Κιπάγια. Σαβεύσκι τώρα για τον Κασάπη. Αφήνει τον Μπατίστα. Μπατίστα, κακή συνεννόηση με τον Μαλαδένη, ίσως θα είχαμε και φάουλ, το είδε ο Πορτογάλος και μπράβο του και κάρτα βέβαια. Σαφέστατα η κάρτα στον Μίχαελ Φρόντσεκ. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα την οποία βλέπει στο απόψινό παιχνίδι ο παίκτης της Gladbach, ο Μίχαελ Φρόντσεκ εδώ. Ο Φρόντσεκ, πρώτος παίκτης για την Gladbach από την ενεργεία παίκτες σε συμμετοχές στα κύπελα Ευρώπης. Πρώτος σκόρερ αντιστοίχως είναι ο Στέφαν Έφενμπεργκ με 7 γκολ. Η ΑΕΚ έχει κερδίσει το φάουλ σε πολύ καλό σημείο. Βλέπετε τους Γερμανούς να κάνουν το τείχος και εδώ από ένα γενικό πλάνο ο Μπατίστα πάνω στην μπάλα, δίπλα του Σαβεύσκι, πιο πίσω και Τσπάγια. Θα δούμε ποιος θα είναι εκτελεστής. Έχουν εντύπωση ότι θα είναι ο Μπατίστα. Εάν προτιμηθεί να είναι περισσότερο τεχνικό το σουτ παρά ισχυρό. Αποδοκιμασίες από τους Γερμανούς, τον Πορτογάλο, τον διαιτή, τον Κοροάντο, που είναι σχολαστικός στην τοποθέτηση του τείχους, στη σωστή τοποθέτηση, στο σωστό σημείο. Αφήνει ο Μπατίστα για τον Σαβεύσκι, μπαλαβρήκε στο τείχος τι έγινε με τόσο κόσμο που υπήρχε και ο Έφενμπεργκ προτού δημιουργηθούν προβλήματα. Εδώ βγάζει την μπάλα κόρνερ, είναι το δεύτερο για την ΑΕΚ έναντι κανενός μέχρι στιγμής για τους γηπεδούχους σε αυτά τα 21 πρώτα λεπτά της συνάντησης. Και να, για μια ακόμα φορά ο Κράους, μάλλον ανήσυχος, έχει σηκωθεί από τον πάγκο του και δίνει οδηγίες. Ο Γεωργιανός, ο Τιμούρ και Τσπάγια αυτού του κόρνερ της ελληνικής ομάδας. Απευθείας και πάλι θα έλεγα με καρμπόν το προηγούμενο κόρνερ που χτύπησε ο Κετσπάγια στην αγκαλιά του Κάμψ. Έφερνε Κασάπη. Κερδισμένος ο Έλληνας ποδοσφαιριστής αλλά με φάουλ, καθώς υπέδειξε ο Πορτογάλος ρέφερι. Η Gladbach που στην Ευρώπη έχει συνολικά 117 αγώνες, ο σημερινός είναι ο 118ος. Οι αριθμοί είναι θετικά υπέρ της ομάδας της Γερμανικής, το φάουλ από τον Νόιν, η επέμβαση από τους παίχτες, 70 νίκες, 25 ισοπαλίες, 21 μόλις ήττες.
όσον αφορά τον απολογισμό της Gladbach εδώ σε αυτό το ίδιο γήπεδο, το Beckenberg, που είναι ένα πραγματικό κλουβί θα έλεγα, είναι μια δυνατή έδρα. Η Gladbach έχει δώσει 48 αγώνες και έχει 43 νίκες παρακαλώ, έναντι 2 και μόλις 3 ηττών. Η τελευταία μάλιστα ήττα που έκανε ήταν με 1-0 από την Εσπανιόλ, επαναλαμβάνω εδώ σε αυτό το ίδιο γήπεδο, στις 16 Σεπτεμβρίου του 1987. Ήταν και η τελευταία πριν από την φετινή της επανέξοδο θα έλεγα στην Ευρώπη. Καθώς από τότε μέχρι σήμερα, μέχρι πέρσι μάλλον που η Gladbach πήρε την 5η θέση, είχαν μεσολαβήσει τα 8-9-5 χρόνια των πράσινων του Mönchengladbach. Ο Κλίνκερτ για τον Σουηδό πάντοτε αργό τέμπο στο παιχνίδι των γηπεδούχων. Κάτι που ασφαλώς συμφέρει την ΑΕΚ. Κάστερμαγερ εδώ. Καστερμάγερ με τα αριστερό τη σέντρα. Ο Έφερμπεργκ σπρώχνει αυτός τώρα. Πρέπει να υπάρχει επιθετικό φάουλ και διαμαρτύρεται κιόλας. Η μπάλα πάντως είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Για να ξαναδούμε την προηγούμενη φάση. Βεβαίως βλέπετε με το δεξί χέρι ο αρχηγός των κυπελούχων Γερμανίας έσπρωξε τον προσωπικό του αντίπαλο, τον Νίκο Κωνσταντινόγλου. Κάστερμαγερ για τον Κλίνκερτ και αυτός στον Άντερσον. Ο Νόιν για τον Κλίνκερτ και τώρα ο Κάστερμαγερ. Και πάλι ο Έφενμπεργκ, κύριος μοχλός ασφαλώς όλων των προσπαθειών της γερμανικής ομάδας. Στο πλάγιο αρχηγός προσπάθησε ο Βίνχοφ, ανακόπηκε. Κεφαλιά από τον Κλίνκερτ και πάλι ελέγχει ο Μπορμπόκης. Λάθος όμως πάνω στον Νόιν. Η πάσα για τον Ταλίν που φεύγει σε θέση αριστερού εξτρέμ στο βάθος. Ο Νόιν και πάλι θα κάνει τη σέντρα, επέμβαση από τον Κούτουλα. Μαλαδένης. Μαλαδένης άψογος στο πάρισμα και πάσα για τον Μπατίστα. Μπατίστα κλεισμένος και πάλι, πέρασε από τον Κλίνκερτ και υπάρχει φάουλ. Ο Ντανιέλ Μπατίστα, αυτός ο μικρός, όπως τον αποκαλεί ο γερμανικός τύπος και χαρακτηριστικά μάλιστα στη σημερινή της έκδοση η Düsseldorf Express φιλοξενεί ειδικό άρθρο, έχοντας μάλιστα και δηλώσεις του μάνατζερ και παλιάς δόξας του γερμανικού ποδοσφαίρου, του μάνατζερ της Gladbach, του Rolf Riesmann, ο οποίος είπε χαρακτηριστικά για τον Μπατίστα ότι τα 31 χρόνια του αποτελούν το μοναδικό πρόβλημα για να τον αποκτούσει. Είναι ένας παίκτης που μας κάνει, αλλά τα χρόνια έχουν περάσει, επανέλαβε ο Ρίσμαν κάνοντας αναφορά στο πρόσωπο του Ντανιέλ Μπατίστα. Ο Νόιν στο βάθος. Για τον Κλίνκερτ και αυτό τον Άντερσον. Το έχουμε δει το σκηνικό αρκετές φορές μέχρι στιγμής αυτά τα 26 πρώτα λεπτά. Ψάχνει τον Ταλίν. Βγήκε ο Βλάχος πιο γρήγορα στην μπάλα. Ο Βίνχοφ θέλει να παίξει το 1-2 εκεί με τον Φρόντσεκ. Προσπαθεί ο Κάστερμαγερ. Σαβεύσκι. Κασάπης. Χαράς το κουράγιο και την ψυχραιμία εκεί των παικτών της ΑΕΚ. Θαυμάσιες εναλλαγές της μπάλας. Τελικά έγινε το λάθος. Κέρδισε ο Νόιν. Επιχειρεί ένα μακρινό σουτ χωρίς καμιά τύχη. Εδώ τον βλέπουμε ο Γιόρκ Νόιν, 29 ετών. Έχει 258 εμφανίσεις με την Gladbach. Παίζει από το 1987 στην ομάδα του Mönchengladbach. Ναι, Ανδρέα. Δημοσθένη, μία που πριν μίλησες για τον Μπέκελμπεργκ, να πούμε ότι σε λίγο καιρό, όχι βέβαια σε λιγότερο από 5 χρόνια, το γήπεδο, το φημισμένο γήπεδο θα αποτελεί παρελθόν για την Gladbach, αφού χτίζεται, θα αρχίσει να χτίζεται στις εγκαταστάσεις του ΝΑΤΟ, αφού αποχώρησαν οι Αμερικανοί από εκεί, 10 χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Mönchengladbach. Ένα καινούριο γήπεδο με αρχικό προϋπολογισμό κρατηθείται 140 εκατομμύρια μάρκα. Να πούμε ακόμα και ότι αυτό το γήπεδο στη μία του πλευρά θα έχει ξενοδοχείο, όπου οι φίλαθλοι όσοι βρίσκονται από εκεί θα μπορούν να βλέπουν το παιχνίδι από το δωμάτιό του. Μάλιστα. Αυτά στη Γερμανία. Επιστροφή στην πραγματικότητα όμως.
Η βαθιά παλιά τώρα από τον Κετσπάγια. Πάνω στην μπάλα έπεσε γρήγορα ο Σνάιντερ και έχουμε εδώ τον Φρόντσεκ. Η μπάλα βρήκε την πλάτη του Σαμπανάτζοβιτς. Είδαμε εκεί τον Κασάπη, τον Μπορβόκι μπροστά από τον Έφενμπεργκ. Ο Νόιν που ψάχνει κάποιο συμπαίκτη του. Η κεφαλιά από τον Φλίψεν θέλει προσοχή. Υπάρχει φάουλ, όπως λέει ο Γάλλος ο διαιτητής, του Φλίψεν πάνω στον Κούτουλα. Και έτσι δεν υπάρχει συνέχεια της φάσης. Σε πρώτο πλάνο είδαμε τον Καρλ Χάιντς Φλίψεν, 25 ετών, ο διεθνής μέσος της Gladbach. Κάστερ Μάγερ, η κεφαλιά από τον Φρόντσεκ, κέρδισε ο Κετσπάγια. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Η πάσα τελικά ευτυχώς δεν πέρασε. Ο Βλάχος κόβει προσωρινά, όμως ο Νταλίν γίνεται κάτω της, πιάνει το σουτ. Ένα περίεργο σουτ, σκαφτό. Είδε προς στιγμή τον Ατματζίδη εκτός θέσεως ο Νταλίν και θέλησε να τον κρεμάσει, το λέμε στην ποδοσφαιρική λέκτο ξανά. Εδώ δείτε ένα ελαφρώς καυτό σούτ από τον Σουηδό. Όμως έτσι κι αλλιώς ο Ηλίας Ατματζίδης είχε επιστρέψει έγκαιρα κάτω από τα δοκάρια του. Και πάλι σε ζωντανή μετάδοση ο Σαβεύσκι, ο Σαμπανάτζοβιτς, ο Κασάπης προλαβαίνει πριν η μπάλα βγει πλάγιο. Όμως είναι σε γερμανική κατοχή και συγκεκριμένα στον Κάστερ Μάγερ. Από τον Σνάιντερ στον Άντερσον τώρα. Και αυτός για τον Κάστερ Μάγερ. Ο Βίνχοφ, ο Άντερσον, κοντινές μπαλιές, στα σίγουρα παίζουν οι Γερμανοί, καθώς είναι στενά φρουρημένοι. Ο Μπάγεβιτς παίζει με προσωπικά μαν-του-μαν με Βεντούζες, τον Βλάχο πάνω στον Νταλίν, τον Κωστένογλου στον Έφενμπεργκ, τον Κούτουλα πίσω από αυτούς και μπροστά σε μια ισχυρή έλεγα το Σαμπανάτζοβιτς και το Μαλαδένι. Μπατίστα με το Σουηδό τον Άντερσον πάντοτε σκιά του. Λάθος του Μπατίστα, ο Νόιν θα κερδίσει. Μαλαδένης παραλίγο την μπάλα εκεί. Κλίνκερ και ο Κάστερ Μάγερ. Δευτερόλεπτα πριν από την πλήρωση του ημιώρου, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, την Κύπρο και την Βόρειο Αμερική. Σε απευθεία σύνδεση στα Channel με το Μπέκελμπεργκ, δείτε το μεγάλο παιχνίδι της δεύτερης φάσης του κυπέλλου της Ευρώπης. Ο Φρόντσεκ θέλει προσοχή εδώ, το σούτ από τον Έφενμπεργκ. Η πιο μεγάλη ευκαιρία για την Gladbach με τη συμπλήρωση του ημιώρου, θα την ξαναδούμε ασφαλώς στη φάση. Οι κάμερες είναι ακόμα στραμμένες πάνω στον Κωστένογλου και τον Έφενμπεργκ. Εδώ λοιπόν πέρασε πολύ όμορφα ο Φρόντσεκ. Η μπάλα φτάνει στον Έφενμπεργκ, είχαμε τη συνέχεια το σούτ, κόπηκε το replay. Η μπάλα έφυγε πάνω από τα δοκάρια του Ματσίδη. Και διαιτής διατάσσει επανάληψη σε αυτή την εκτέλεση του ελεύθερου για να δοθεί η συνέχεια. Πάντα το 0-0 στον Μπέκελμπεργκ. Έφενμπεργκ στα τυφλά ελέγχει ο Κούτουλας. Κούτουλας που ψάχνει τον Κετσπάγια, είναι δυνατή παλιά. Έχουμε πλάγιο για την Gladbach που χτύψε γρήγορα ο Κάστερ Μάγερ για τον Κλίνκερ και αυτό τον Άντερσον. Φλίψεν εδώ. Στον Νόιν. Νόιν με το Μαλαδένι μπροστά του να του κλείνει το οπτικό πεδίο. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω και πάλι στο Σουηδό τον Άντερσον. Και έχω την εντύπωση ότι θα πρέπει να πιέσει τους τελευταίους αμυντικούς της Gladbach, καθώς η εικόνα είναι γνώριμη από την αρχή του παιχνιδιού. Οι επιθέσεις όλες ξεκινούν από αυτή την τετράδα της οπισθοφυλακής της Gladbach. Αλλάζουν κοντινές και σιγά σιγά φέρνουν μεσαία γραμμή. Το έχω πάντοτε τον Έφεν, μήπως με τη σειρά του και με την άψογη τεχνική του κατάρτιση καταφέρει να ξεφύγει και φέρει την μπάλα ακόμα πιο μπροστά στον Νταλίν ή στον Φρόντσεκ ή εν πάση περιπτώσει ακόμα και στον Φλίψεν που πολλές φορές γέννησαν τρίτος κυνηγός. Το πρώτο κόρνερ Gladbach με τη συμπλήρωση του 32ου 13 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου, η λευκή ισοπαλία πάντα στον Μπέκελμπεργκ. Συναγερμός και πάλι για τον Ματσίδη, να δούμε αυτό το κόρνερ. Έφτιαξε ο Σαβεύσκι
και έχουμε νέο πλάγιο μάλλον αυτή τη φορά για τους γηπεδούχους, και τώρα το σκηνικό έχει μεταφερθεί στο μισό γήπεδο. Από τον Βίνχοφ στον Άντερσον. Άντερσον βαθιά παλιά για τον Έφενμπεργκ, η κεφαλιά του Έφενμπεργκ προς τα πίσω, προσπαθεί ο Φλίψεν μια δεύτερη κεφαλιά. Κανένα πρόβλημα για τον Ηλία Ατματζίδη. Η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του, ενώ οι κάμερες είναι στραμμένες πάνω στον Μίχαελ Κλίνκερ, 27 ετών, από το 1989 φοράει τη φανέλα της Gladbach, έχει 218 συμμετοχές και μολονότι αμυντικός μετράει και 12 γκολ στο ενεργητικό του με τη φανέλα της Gladbach. Ο Σαβεύσκι τελικά έπεσε αυτό πάνω στην μπάλα, ήταν εκείνος που την κλώτησε τελευταία στιγμή, παρεχώρησε πλάγιο, και να ο Ντούσαν Μπάγεβιτς με πολύ αγωνία ασφαλώς, και τι συναίσθημα διαφορετικό θα μπορούσε ο άνθρωπος παρακολουθεί την εξέλιξη του αγώνα. Μπορμπόκης, θαυμάσια η προσπάθειά του για Νόιν. Πάντα ο Μπορμπόκης, έχει φύγει ο Μαλαδένης, επιμένει μικρή προσπάθεια ο Μπορμπόκης. Παίζεται, λέει ο Πορτογάλος, φτάνει στο Μαλαδένη, έχω την εντύπωση ότι υπήρχε φάουλ. Πάση περιπτώσει κρυφή παλιά για τον Κετσπάγια. Το σουτ που γίνεται, σέντρα σουτ παράλληλη από τον Σαμπανάτζοβιτς, δεν υπήρχε νοσίτικο πόδι. Με την πορεία που είχε η μπάλα, με την τροχιά που είχε πάρει, έχω την εντύπωση ότι αν κάποιος έβαζε το πόδι του, αν υπήρχε ένας αεξής, ίσως τότε να δημιουργούσε προβλήματα στον Κάμψ. Εν πάση περιπτώσει το παιχνίδι συνεχίζεται. Σνάιντερ, Κλίνκερτ και τώρα Νόιν για την γερμανική ομάδα. Ο Νόιν που έχει χώρο και ψάχνει τον Έφενμπεργκ. Κωστένογλου κοντά του και έχουμε πλάγιο. Για να δούμε η φάουλ. Φάουλ τελικά έχει δώσει ο Κοροάντο. Δοκιμασίες από τους Έλληνες φιλάθλους. Τους βλέπετε πίσω στο βάθος, στη γωνία και στο πέταλο, στην εξέδρα που βρίσκεται πίσω από την αιστεία του Ατματζίδη. Το φάουλ που εκτελείται, ο Έφενμπεργκ στην κεφαλιά, προσπαθεί να γίνει ο Πίνκερτ, διώχνει ο Μαλαδένης. Σνάιντερ, Άντερσον, και τώρα ο Βίνχοφ και πάλι ο Άντερσον. Είναι ξεμαρκάριστος. Ο Νόιν που βγάζει τη σέντρα, κεφαλιά τον Έφενμπεργκ, ο Ατματζίδης στην απόκριση του αγώνα μέχρι στιγμής. Στο 35ο λεπτό η φάση αυτή που έχουμε την ευκαιρία να ξαναδούμε, η σέντρα από τον Νόιν, ο Έφενμπεργκ πιο ψηλά από όλους στην κεφαλιά, ο Ατματζίδης εντυπωσιακά στην αριστερή του γωνία είπε όχι. Και από μια ακόμη κάμερα η προηγούμενη φάση με την κεφαλιά του Έφενμπεργκ και την απόκρουση του Ατματζίδη. Ζωντανά και πάλι με τον Νόιν. Θέλουν πολύ προσοχή οι σέντρες του Νόιν από τα αριστερά. Εν πάση περιπτώσει κάποιος πρέπει να το μαρκάρει, να μην τον αφήνει να κάνει τη σέντρα. Ο Νταλίν με τον Άχο, ο Κάσταγκερ περνάει και αυτός καταλήγει απευθείας στα χέρια του Ατματζίδη. Και σπάγια για τον Μαλαδένη. Ο Μπατίστα που προσπαθεί ένα μικρό πρόβλημα που με ειδοποιούν από την Αθήνα ότι έρχεται με κάποιες μικρές ο ήχος, η φωνή μου στα αυτιά σας. Οφείλεται στο δορυφορικό πρόβλημα. Οι τεχνικοί του Σταρ κάνουν προσπάθειες να διορθωθεί. Ευχαριστώ πολύ. Το πλάγιο από τον Κασάπη. Η επέμβαση από τον Σνάιντερ. Φλίψεν με τον Σαμπανάτζοβιτς. Το φάουλ που κάνει ο Σέρβος πάνω στο διεθνή Γερμανό. Να εδώ το φάουλ που κάνει ο Σαμπανάτζοβιτς πάνω στον Φλίψεν. Καθαρό βεβαίως. Να το σωρέφει Σαμπανάτζοβιτς και εδώ ο Έφενμπεργκ με τον Κωστένογλου. Γνωστές οι μάχες ανάμεσα στους δύο ποδοσφαιριστές. Ο Νίκος Κωστένογλου που είναι από την αρχή του αγώνα η σκιά του Τίγρη της Gladbach. Κωστένογλου στην πιο δύσκολη σίγουρα αποστολή της καριέρας του μέχρι τώρα στην ΑΕΚ. Αναμφίβολα. Ένα ακόμη φάουλ που έχει κερδίσει η Gladbach 8 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μπορούσε πάντα 0-0. Κασάπης και εδώ στο τείχος. Ο Κάστερ Μάγκερ εκτελεστής. Μονοκόμματο απευθείας η μπάλα βρήκε και
Τύχος ο Έφενμπεργκ με τον Μαλαδένη που έχει γυρίσει πολύ πίσω. Κασάτης και Τσπάγια, ωραία προσπάθεια και ο Μαλαδένης που βγαίνει μπροστά θέλει να βρει τον Μπατίστα, είναι κακή η παλιά του. Θα κόψει ο Φρόντσεκ και έδωσε στο Βίνχοφ. Ο Βίνχοφ που προτιμάει τον Έφενμπεργκ που ήταν κοντά του και αυτός δεξιά για τον Κάστερμάγκερ. Προσποίησε τον Κάστερμάγκερ, ωραία προσπάθεια, βγάζει και τη σέντρα. Επέμβασε από τον Σαμπανάτσοβιτς στο σουτ, μονοκόμματο από τον Κάστερμάγκερ. Η μπάλα out και από δοκιμασίες από τους Έλληνες φιλάθλους προς τον αρχηγό της Gladbach. Ξανά η προηγούμενη φάση, η ωραία προσπάθεια του Κάστερμάγκερ, η σέντρα που επιχείρησε, η απόκρουση από τον Σαμπανάτσοβιτς, το μονοκόμματο σουτ του Έφενμπεργκ out. Ανδρέα. Και βέβαια μέχρι τώρα, τα τελευταία λεπτά μάλλον, υπάρχει κάτι που ο Ντούσαν Μπάγεβιτς σίγουρα δεν επιθυμεί. Η Gladbach με την σέντρες είτε από αριστερά με τον Όιν είτε από τα δεξιά έχει καταφέρει κατά κάποιο τρόπο να κλείσει την ΑΕΚ στην περιοχή της. Κάτι που ο Μπάγεβιτς είχε ζητήσει από τους παίκτες του να μην γίνει με τίποτα. Ο Μπορμπόκης που και όμως και τη δεύτερη τον έκοψε την τελευταία στιγμή ο Νόιν. Η ΑΕΚ όμως που επιμένει με Κετσπάγια τώρα. Κετσπάγια πάντα ψάχνει να φέρει την πέρα στο αριστερό. Κάνει και το σουτ, δεν συγκρατεί ο Κάμπς και έχουμε τον Κλίνκερτ που τελικά δίνει τη λύση στο φάση αυτή για την ελληνική ομάδα. Εδώ με τον Τιμούρ Κετσπάγια στο 31ο λεπτό Νάτος. Το δυνατό αριστερό σουτ. Υποχρέωσε σε δύσκολη επέμβαση τον Κάμπς που δεν συγκράτησε. Τον βοήθησε ο Κλίνκερτ στη συνέχεια και έβγαλε την μπάλα πλάγιο. Έχουμε τώρα το μεταξύ τη συνέχεια της πάσης και η μπάλα που καταλήγει κόρνερ. Το τρίτο κόρνερ για και το πρώτο από την δεξιά πλευρά όπως επιτίθεται η Ένωση σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ο Βασίλης Μπορμπόκης θα είναι ο εκτελεστής αυτού του κόρνερ. Και αρκετοί ενωσίτες που έχουν προωθηθεί, τους βλέπετε. Το κόρνερ λοιπόν από τον Μπορμπόκη, κανείς συμπαίκτης στο Κάστερμάγκερ, Πανάτζοβιτς όμως. Ο Σαβεύσκι που ψάχνει τον Μπατίστα, προσπάθησε εκεί μαζί με τον Κλίνκερ. Τελικά η κόντρα ευνόησε τους, ο Νόιν έδιωξε μακριά. Σαβεύσκι, Σλίψεν, ο Άντερσον και τώρα ο Έφενμπεργκ, ο Κωστένογλου που τον ανέκοψε, που θα έλεγα και να μην το ματιάσουμε μέχρι στιγμής, ο Νίκος ο Κωστένογλου έχει άψογες επεμβάσεις, πολύ καλές τοποθετήσεις. Θα έλεγα κειμένη πάντα μέχρι στιγμής η αποστολή του, η πιο δύσκολη αποστολή του, όπως μάλιστα πολλοί θα χαρακτήρισε νωρίτερα, Ανδρέα. Μέχρι στιγμή στην καριέρα του η απόψινή για τον Νίκο Κωστένογλου. Ναι. Κάποιο πρόβλημα μόνο για τον Κωστένογλου στις σέντρες, στο ψηλό παιχνίδι. Υπάρχει πρόβλημα καθώς είναι πιο σωματώδης και πιο ψηλός βέβαια ο Έφενμπεργκ. Ίσως να έχει και καλύτερο άλμα. Εδώ όμως ο Κωστένογλου ήταν ο νικητής σε αυτή την εναέρια μονομαχία και ο Μαλαδένης που θέλει να βγει μπροστά. Πατίστα με το Μαλαδένη. Μπορμπόκης. Μπορμπόκης πάντα. Μαλαδένης. Ανακόπτεται από τον Νόιν. Έρχεται ο Σλίψεν. Ο Έφενμπεργκ, Κωστένογλου μπροστά του, κερδισμένος και πάλι αυτής της μονομαχίας. Ο Ατματζίδης τι κάνει εκεί, για πράγματα. Σαβεύσκι λάθος και η Gladbach που επιμένει με τον Κάστερμάγκερ. Περνάει η μπάλα, προσοχή το σούτ από τον Βίνχοφ. Πέρασε λοιπόν η φάση, το 41ο λεπτό με το 0-0 να διατηρείται και την κάμερα να είναι στραμμένη πάνω στον Πέτερ Βίνχοφ. Και ξανά η προηγούμενη φάση, το σούτ από τον Βίνχοφ σε αυτή την άστοχη απόκρουση από τον Γιώργο Κούτουλα. Η μπάλα έφυγε out, ο Βίνχοφ δεν έπιασε το σούτ όπως ήθελε. Ανδρέας, ακούμε και πάλι. Να πούμε λοιπόν ότι δύο ήταν οι τελευταίες λέξεις του Σαμπάγεβιτς στην ομιλία του στα αποδυτήρια πριν από το μάτς. Ζήτησε από τους παίκτες του να παίξουν με ψυχή και μυαλό. Η πάσα τώρα για τον Κάστερμάγκερ που βγάζει τη σέντρα, ο Νταλίν με τον Βλάχο και η επέμβαση από τον Κασάπη για να λυθεί αυτή η πολιορκία στα καρέ της ελληνικής ομάδας. Επιμένουν όμως οι Γερμανοί. Φρόντσεκ, ανοίγεται αριστερά ο Νόιν και του βγάζει παλιά να δούμε αν θα την προλαβαίνει ο Νόιν και βγάζει τη σέντρα. Επέμβαση από τον Κούτουλα και ο Σαμπανάτζοβιτς που ελέγχει την μπάλα. Ναι, Ανδρέα, να ολοκληρώσεις. Ψυχή για να έχουν τη δύναμη να ανταποκρίνονται σε αυτές τις φάσεις που είδαμε και για να επιβάλλουν το ρυθμό που πρέπει να έχει αυτό το μάτι. Μάλιστα. Η Gladbach που επιμένει σε αυτά τα τελευταία λεπτά και έχει κλείσει την περιοχή της. Εδώ βλέπω προς γενική κατάπληξη ο Πορτογάλος διαιτητής με το χρονόμετρο της γερμανικής τηλεόρασης. Είναι το 42ο λεπτό, με το δικό μου επάσχετο λεπτό 43 και να έχει το πράγμα 2 με 3 λεπτά νωρίτερα. Ο Πορτογάλος σημειώνει το τέλος του χρόνου
Αποτέλεσμα μέχρι στιγμής δεν υπάρχει σκορ. Μπορούσια Mönchengladbach ΑΕΚ 0-0. Βλέπω τον Πορτογάλο δεν μπορεί να καταλάβει τι έχει υποδείξει. Ίσως να έκανε λάθος, μαζεύει κοντά του πολύ κόσμο. Δεν ξέρω Ανδρέα αν έχει καταλάβει τι έχει υποδείξει. Κατάλαβε το λάθος. Αυτό πρέπει να είναι. Ή λάθος άνθρωπος είναι, θα είδε προφανώς κάτι λάθος στο χρονόμετρό του. Και είχε το θάρρος να το παραδεχτεί. Προς τιμήν. Πάση περιπτώσει. Μου έκανε μεγάλη έκπληξη, καθώς δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει ούτε και η γερμανική τηλεόραση. Πάντως ο άρχοντος να είναι αυτός που αποφασίζει, μόνο διαιτητής, το χρονόμετρο το δικό του είναι αλάνθαστο. Αλλά να που στην προκειμένη περίπτωση έκανε σφάλμα. Το διόρθωσε, έτσι λοιπόν έχουμε περίπου ακόμη για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Με ελεύθερο συνεχίστηκε το παιχνίδι και υποτικά ο Κετσπάγια εδώ, καθώς η μπάλα ήταν στην κατοχή των Γερμανών όταν είχε αυτό το ατυχές σφύριγμα. Ο Πορτογάλος νωρίτερα έβγαλε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, την πρόσφερε ουσιαστικά στην Gladbach που με τον Νόιν προσπαθεί και πάλι να αναπτυχθεί. Ο Άντερσον για τον Κλίνκερτ. Και αυτό στον Νόιν. Ο Νόιν θα δώσει και πάλι στον Άντερσον. Τα ίδια Gladbach. Κάστερμάγερ. Καστερμάγερ άλλαξε με τον Βίνχ και πάλι ο Καστερμάγερ βγαίνει σε ακριβώς στο έφερ πλάτη της ΑΕΚ και τελικά θα μπλοκάρει ο Ατματζίδης αυτό το δυνατό αλλά όχι όπως θα ήθελε σουτ που επιχείρησε ο Στέφαν Έφενμπεργκ, τον οποίο ξαναβλέπουμε εδώ, το δεξί σου του Έφενμπεργκ στην κλειστή γωνία του Ατματζίδη, ο οποίος ήταν τοποθετημένος σωστά. Στο μεταξύ η Gladbach έχει κερδίσει πλάγιο, εκτελεστής του οποίου είναι ο Βίνχ και γυρίζει και αυτός ανταποδίδοντας τον υποτισμό νωρίτερα την μπάλα στον Ηλία Ατματζίδη και δίνοντας την ευκαιρία στην ΑΕΚ να κάνει αυτή μια επίθεση. Το βολέα από τον Ατματζίδη. Δευτερόλεπτα όπως βλέπετε πάνω δεξιά στις οθόνες σας πριν τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Οριστικά πια. Κακή παλιά από τον Σνάιντερ. Σάπης βρήκε τον Κετσπάγια, βοηθάει ο Σαβεύσκι και πάλι ο Γεωργιανός θα χάσει από τον Φλίψεν, όμως επέμεινε ο Κετσπάγια και έχουμε φάουλ που έκανε ο Τιμούρ Κετσπάγια πάνω στον Φλίψεν. Κετσπάγια και Μπατίστα μπορούν άνετα να παίξουν στην Bundesliga. Αυτή τουλάχιστον η άποψη του προπονητή της Gladbach του Bert Kraus. Ο Νταλίν εδώ. Ο Νταλίν που ψάχνει να κάνει το σπαθί, βγαίνει ο Έφενμπεργκ, αλλά βγαίνει και ο Ματζίδης πολύ πιο γρήγορα και μπλοκάρει την μπάλα. Ναύτος, ο Μάρτιν Νταλίν. Και το βολέα από τον Ηλία Ατματζίδη για τη συνέχεια στο παιχνίδι. Πατίστα την κεφαλιά. Και Τσπάγια μια δεύτερη, μια τρίτη που θέλει εκεί μπροστά, αλλά έγκαιρα ο Κλίνκερ την γύρισε στον Κάμψ. Ο Κάμψ για τον Κλίνκερ και πάλι τελευταίες στιγμές του πρώτου ημίχρονου. Ο Σνάιντερ, ο Έφενμπεργκ. Πάντα ο Έφενμπεργκ κρατάει την μπάλα. Βγαίνει ο Λίψεν σαν κρυφός και τον βρίσκει με τη μία ο αρχηγός του. Λίψεν για τον Κάστερμάγερ και αφού κλείσει και βγάζει τη σέντρα αυτός ο Μαλαδένης πάνω στην μπάλα. Επιμένουν με τον Λίψεν. Με το αριστερό η σέντρα κεφαλιά του Βίρχοφ και εντυπωσιακά ο Ατματζίδης για μια ακόμα φορά. Ίσως στην τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου που λίγο έλειψε να κοστίσει στην ΑΕΚ και να την ξαναδούμε. Η σέντρα λοιπόν Λίψεν, η στριφτή γυριστή κεφαλιά εδώ από τον Βίρχοφ, όχι διακόπτει το replay. Ξανά σε ζωντανή μετάδοση. Ο Ατματζίδης σε πάση περιπτώσει όποτε έχει χρειαστεί μέχρι τώρα έχει αντιδράσει αποτελεσματικά. Λάθος από τον Κλίνκερ. Τον Μπατίστα έχασε όμως καθώς είναι στενά προηγουμένος πολλές φορές και 4 αντιπάλους του. Νόιν για τον Έφενμπεργκ. Και Κωστένογλου πάντα εκεί. Δεν τον αφήνει να πάρει ανάσα τον αρχηγό της Gladbach και τον είδα που ευρύστηκε καθώς έχει γίνει η σκιά του, η ενοχλητική σκιά του θα έλεγα του Έφενμπεργκ ο Νίκος Κωστένογλου από την αρχή του παιχνιδιού. Του έχει σπάσει τα νεύρα. Να η ΑΕΚ στην αντεπίθεση με τον Κετσπάγια στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου. Κετσπάγια και ανοίγει λάθος ο Μαλαδένης που την προσπάθεια ο Γεωργιανός άνοιξε την μπάλα και την έχασε. Η μπάλα είναι τελικά πλάγιο
Και εδώ ο Κράους που διαμαρτύρεται. Είναι πλάγι όμως υπέρ της Gladbach. Ξανά η προηγούμενη φάση. Δείτε, φωνάζουν για φάουλ οι Γερμανοί. Η προβολή του Κεσπάγια δεν ήταν βεβαίως και άψογη, δεν ήταν και κανονική 100%. Ίσως να υπήρχε και φάουλ. Πας περιπτώσει. Έχουμε και πάλι διακοπή στο παιχνίδι, χωρίς να ξέρει τι έχει καταλογίσει ο Πορτογάλος που τον βλέπουμε εδώ. Μάλλον υπέρ της ΑΕΚ, πράγματι. Πλάγιο λοιπόν εδώ με τον Μιχάλη Καστάπη ΑΕΚ, το τρίτο λεπτό εξαιρήσεως. Μπατίστα αποδοκιμάζει ένα πλήρω γήπεδο το Πορτογάλο που τη μία σφυρίζει 3 λεπτά και 3 λεπτά αργότερα έχει αφήσει το να εξελίσσεται. Ο Μαλαδένης στο σούτι κοντράρι, φτάνει στο Σαβεύσκι να δούμε τη φάση έντρα, κεφαλιά του Μπατίστα, όχι out. Μεγάλη φάση για την ΑΕΚ. Εδώ ο Ντανιέλ Μπατίστα και πάλι πρωταγωνιστής από πολύ καλή επιθετική στιγμή της Ένωσης. Ο Σαβεύσκι, μια πολύ γλυκιά σέντρα με τα αριστερό. Η κεφαλιά από τον Ντάνιελ Μπατίστα, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια, λίγο πάνω από τα δοκάρια του Κάμπς. Και ο Μαραδένης χαρακτηριστικά λοιπόν με εκείνη την κίνηση που είδαμε. Ουσιαστικά διαμαρτυρήθηκε κάπου ψηλά στον ουρανό για αυτή τη χαμένη ευκαιρία της ΑΕΚ. Κάπου εδώ το πρώτο ημίχρονο βλέπουμε σαν Μπάγεβιτς. Η πολυδιαφημισμένη Gladbach φυσικά και δεν μας έχει πείσει μέχρι στιγμής. Η ΑΕΚ στέκεται πάρα πολύ στο χώρο. Ίσως να έχει και από την μη επίτευξη ενός γκολ το 0-0 είναι το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής. Αυτά για από το πρώτο ημίχρονο από το Μπέκερ. Θα επανέλθουμε σε λίγο μηνύματα επιστροφής στην Αθήνα και σε λίγο ξανά μαζί. Μείνετε στο στάδιο. Του ποδοσφαίρου στην Ελλάδα, την Κύπρο και τη Βόρεια Αμερική, επιστροφή στο Μπέκελμπεργκ του Μέρχεν Gladbach για την περιγραφή του δευτέρου του αγώνα Gladbach ΑΕΚ, το πρώτος αγώνας δεύτερου γύρου του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης που παρακολουθείται απόψε από το Star Channel. Μόλις έχουμε διανύσει στο δεύτερο ημίχρονο, αποτέλεσμα πάντα 0-0, με το ίδιο αποτέλεσμα δηλαδή που μπήκαν οι δύο αντίπαλοι στα αποδυτήρια για την ανάπαυλα ύστερα από το πρώτο ημίχρονο. Χωρίς αλλαγές ομάδες στο δεύτερο ημίχρονο και να ζητήσω την κατανόησή σας σε ένα πρόβλημα που εξακολουθεί να υφίσταται με τον ήχο. Έρχεται με διακοπές το σχόλιο μου στα αυτιά σας. Γι' αυτό δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Το Star δεν έχει καμία ευθύνη. Το πρόβλημα οφείλεται στις τηλεπικοινωνίες στη Γερμανία. Κάντε υπομονή, προσπαθούν και οι Γερμανοί. Τους έχουμε δώσει το έτοιμά μας και ελπίζουμε να πετύχουν να το διορθώσουν. Η ΑΕΚ που να θυμίσω όσους δεν είδαν το πρώτο ημίχρονο στέκεται μέχρι στιγμής πάρα πολύ καλά απέναντι σε μια Gladbach που δεν έχει επιβεβαιώσει τουλάχιστον μέχρι στιγμής και ευχόμαστε να μην το κάνει τη φήμη της σαν την πιο φορμαρισμένης ομάδος αυτή τη στιγμή στην Bundesliga. Πάντως η ελληνική ομάδα πραγματικά στέκεται πάρα πολύ καλά και όχι μόνο αλλά και επιθετικά έλεγα. Με τις αντεπιθέσεις της έχει δημιουργήσει 2-3 μεγάλους κινδύνους, ειδικά οι δύο περιπτώσεις με τον Μπατίστα. Ήταν δύο πολύ καλές φάσεις για να ανοίξει το σκορ, κάτι που δεν έγινε μέχρι στιγμής και που ελπίζουμε να συμβεί στη συνέχεια. Τώρα, τι έγινε στην ανάπαυλα θα μας το πει ο Ανδρέας Δημάτος, ο οποίος παρακολούθησε από κοντά και έξω βεβαίως πάντα από το χώρο που ο Ντούσαν Μπάγεβιτς έδινε τις οδηγίες στους παίκτες. Εν τω μεταξύ έχουμε μια κίτρινη κάρτα, είναι η δεύτερη στο παιχνίδι και η πρώτη για Ενωσίτη, η κίτρινη που δόθηκε στον Νίκο Κωστένογλου με την συμπλήρωση του 4ου λεπτού της επανάληψης της 41ου του αγώνα. Πριν πάρει το λόγο ο συνάδελφος, να δούμε το φάουλ το οποίο έχει κερδίσει η Gladbach με εκτελεστή τον Νόιν από τα αριστερά, όπως επιδείται οι Γερμανοί σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Ο Νόιν λοιπόν και πολλοί κόσμος βλέπετε στην αιστεία του Ατματζίδη. Κωστένογλου διώχνει. Από τον Βίνχοφ η μπάλα έφτασε στον Κάστερμάγερ και πάλι ο Βίνχοφ. Παράλληλη παλιά του Βίνχοφ για τον Νόιν, λάθος, εναλλαγή της μπάλας από τους Γερμανούς, Καστάτης, Μπορμπόκης, Σαμπανάτζοβιτς, τώρα Μαλαδένης. Ο Μπατίστα και πάλι για τον Σαμπανάτζοβιτς. Με τη μία επέκταση της ΑΕΚ αλλάζουν γρήγορες μπάλες. Σαβεύσκι. Σαβεύσκι ψάχνει στήριγμα, είναι ο Μαλαδένης. Μαλαδένης για τον Μπατίστα. Προσπάθεια, αδύναμο το σουτ.
δεν είχε καμιά τύχη. Ανδρέα, έχεις το λόγο. Αυτό ακριβώς είπε και ο Ντούσαν Μπάγεβιτς στους παίχτες του στην ανάπαυλα, να πιστέψουν στο χρυσό εκτός έδρας γκολ. Θα πρέπει να πιστεύουν έτσι κι αλλιώς. Γνωρίζει ότι η Gladbach έχει πρόβλημα στην άμυνα. Η Gladbach που στο γερμανικό πρωτάθλημα έχει 16 γκολ ενεργητικό και εισάρισμα γκολ παθητικό. Και ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, επαναλαμβάνουμε, έχει δηλώσει από χθες ότι η ΑΕΚ πρέπει να πάρει σκορ πρόκρισης από σήμερα, διότι οι Γερμανοί είναι πιο καλοί εκτός έδρας, αφού στο στυλ του παιχνιδιού τους ταιριάζουν για αντιεπιθέσεις που θα είναι φαρμακερές για τους παίκτες της ΑΕΚ στη ρεβάνς του σταδίου Νίκος Γκούμας. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς έχει σηκώσει όλους τους παίκτες να προφερμαίνονται προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν αποκλείεται η πρώτη αλλαγή να είναι ή ο Βασίλης Τσάρτας με την προώθηση του Κετσπάγια δίπλα στον Μπατίστα ή ο Δημήτρης Αραβάκος απευθείας δίπλα στον παίκτη της ΑΕΚ, τον Ντανιέλ Μπατίστα, το μοναδικό μέχρι στιγμής επιθετικό. Και εγώ ακριβώς κάτι τέτοιο υποπτεύομαι, ότι ένας από αυτούς τους δύο ποδοσφαιριστές ενδεχομένως θα αποτελέσουν αργότερα και ανάλογα με την εξέλιξη και με τη ροή του παιχνιδιού την πρώτη αλλαγή του Ντούσαν Μπάγεβιτς. Ο Έφενμπεργκ με τον Κωστένογλου πάντα να τον παρακολουθεί και να τον καταδιώκει κατά πόντας. Η πάσα του Φλίψερ για η προσοχή σε αυτή τη φάση, ο Σουηδός ελύσσεται το σουτ γκολ. Δυστυχώς λοιπόν το δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει άσχημα για την ΑΕΚ, καθώς ο Μάρτιν Νταλίν ακριβώς στο 51 ανοίγει το σκορ εδώ στο Μπέκελμπεργκ. Ήταν πολύ όμορφη η ενέργειά του και είδατε μάλλον και τον αλλά και τους οπαδούς της Gladbach πώς πανηγυρίζουν και εδώ. Ο Μπάγεβιτς στο κοντράστ των συναισθημάτων. Ξανά λοιπόν το 1-0 Μπέκελμπεργκ. Η πάσα του Φλίψεν, εδώ ίσως να υπάρχει και offside, μάλλον καλύπτεται όμως. Δεν είχαμε και διαπιστήσεις από πλευράς ΑΕΚ. Καλυπτό το Πόκι ο Νταλίν, ο οποίος έκανε ένα πολύ ωραίο ελιγμό με το αριστερό, έφερε την μπάλα στο δεξί και από εκεί άψογο συρτό σουτ στην αριστερή γωνία του Ηλία Ματσίδη, που σε αυτή τη φάση δεν τα κατάφερε να αντιδράσει και να σε μια χρονική στιγμή που οπωσδήποτε η ΑΕΚ θα έπρεπε να αποφύγει τον γκολ, τελικά δεν τα κατάφερε, η Gladbach ανοίγει το σκορ. Εν τω μεταξύ όμως η Ένωση κερδίσει το τέταρτο κόρνερ στο παιχνίδι, το πρώτο σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, με τον Βασίλη Ποπόκη εκτελεστή. Ο Μαλαδένης στην κεφαλιά, ελέγχει ο Κάστερ Μάγερ και τώρα ο Φλίψεν. Θέλουν προσοχή αυτά τα πρώτα λεπτά μετά από την επίθεση του γκολ των Γερμανών. Για να δούμε πώς θα αντιδράσει η ΑΕΚ. Η μπάλα πέρασε εδώ για τον Βίρχοφ. Ο Βίρχοφ είναι στη θέση, ψάχνει, κάνει το σουτ πάνω στον Κωστένογλου. Ο Νόιν, ο Σαβεύσκι και τώρα ο Μαλαδένης. Η ΑΕΚ πρέπει από την ψυχρολουσία του 1-0 από τον Νταλίν. Και έχουμε πλάγιο για την Gladbach. Μια Gladbach που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην τρίτη θέση στο γερμανικό πρωτάθλημα με 16 βαθμούς πίσω από την Borussia Dortmund και την μεγάλη Bayern του Μονάχου. Η Gladbach, που είναι ένας σύλλογος σχεδόν ενός ολόκληρου αιώνα, ιδρύθηκε την πρώτη του 1900. Έφενμπεργκ, Νταλίν πάντα, είναι 4 παίκτες μπροστά του, αναγκάζεται να βγάλει αριστερά για τον Νόιν. Πέρασε αυτός κάτω την μπάλα από τα πόδια του Κωστένογλου, συγγνώμη του Μπερμπόκη, αλλά η επέμβαση του Βλάχου, ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση, έδωσε λύση. Αυτό είναι μάλλον το γκολ. Μας το δείχνουν για μια ακόμα φορά οι Γερμανοί. Το 1-0 εδώ στο Μπέκελμπεργκ από την άψογη κίνηση του Σουηδού του Νταλίν. Σνάιντερ για τον Κλίνκερτ και αυτός τον Άντερσον. Και τώρα είναι όλοι οι παίκτες κάτω από τη μεσαία γραμμή προς τα καρέ του Ατματζίδη. Δεν θα προλάβει ο Νταλίν, η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Μια Gladbach που σε εκείνη τη χρυσή δεκαετία του 70-80, ειδικά από το 75 και μετά, κατέκτησε 2 φορές το κύπελλο UEFA, το 1975 με προπονητή τον Αΐμνη στο Weisweiler, στο διπλό τελικό 0-0 με τη Twente εντός και 5-1 εκτός στην Ολλανδία, και το 1979 με αντίπαλο τον Ερυθρό Αστέρα 1-1 στο Βελιγράδι, 1-0 εντός, ενώ το 80 έναν φιναλίστ και πάλι έχασε όμως το τρόπαιο από την Άιντραχτ στην γερμανική μονομαχία. Ο Σαβεύσκι, πολύ έξυπνη παλιά, προσπάθησε εκεί να μπει ο Κασάπης, όμως ανακόπηκε την τελευταία στιγμή. Φλιπ. Και βεβαίως μια Gladbach που δεν θα πρέπει να ξεχνάμε
ότι ήταν φιναλίστ το 76 στο πρωταθλητριών στη Ρώμη, έχασε 3-1 από τη μεγάλη Λίβερπουλ και που για να φτάσει σε εκείνο το τελικό στο Ολύμπικο είχε αποκλείσει στα ημιτελικά τη Δυναμό Κιέβου που είχε σαν παίκτη τότε τον Όλεκ Μπλάχιν. Η σέντρα του Έφενμπεργκ για τον Νταλίν, ο Νταλίν για τον Βίνχοφ, το σούτα τον Φλίψεν 2-0. Και το παιχνίδι γυρίζει ανάποδα για δυστυχώς κυρίες και κύριοι. Το 55 γίνεται 2-0 από τον Φλίψεν. Μέσα σε 4 λεπτά λοιπόν το μάτς γυρίζει ανάποδα για την ΑΕΚ. Που ασφαλώς δεν έχει πει την τελευταία κουβέντα, αλλά πώς μπορεί να στις αλήθεια όταν μέσα σε 4 λεπτά δέχεσαι 2 γκολ στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, παίζεις εκτός έδρας και με αντίπαλο μια γερμανική ομάδα και δει την πιο φορμαρισμένη της Bundesliga. Από μια ακόμη κάμερα ξαναείδαμε τον γκολ του Φλίξεν και με αυτόν τον χαρακτηριστικό τρόπο το αφιερώνει τον γκολ που σημείωσε πριν από μερικά δευτερόλεπτα στους οπαδούς της ομάδας. Gladbach ΑΕΚ 2-0 λοιπόν με τα γκολ του Σουηδού του Νταλίν στο 51 και του διεθνή του Καρλ Χάινς Φλίψεν στο 55. Αντρέα, και τώρα τι γίνεται, αλήθεια? Και βέβαια το τέρμα στο οποίο κάθεται τώρα ο Ηλίας Ατματζίδης, το ιστορικό τέρμα για την ομάδα της Gladbach, αποδεικνύεται μοιραίο τώρα για την ΑΕΚ. Είναι το τέρμα στο οποίο τα γκολπόστ το 1971 είχαν προκαλέσει ίσως ένα μεγάλο πλήγμα στην ιστορία της Gladbach. Στα ημιτελικά του κυπέλλου των Αλτριών νικούσε τότε 7-1 την Ίντερ. Ο Μπονισένια, ο παίκτης της Ίντερ, είχε δεχτεί κέρμα αντικείμενο από την εξέδρα που τώρα και ακόμα και σήμερα κάθονται μάλλον οι οπαδοί της Gladbach. Το μάτι είχε επαναληφθεί, είχε χάσει τότε η Gladbach την πρόκριση στον τελικό και τη μεγάλη ευκαιρία στην ιστορία της να εδραιωθεί στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Όλα αυτά βεβαίως που αναφέρεις είναι ζώσα ιστορία της Gladbach και των ευρωπαϊκών κυπέλλων αναμφίβολα, αλλά τι σημασία μπορεί να έχουν όμως αυτή τη στιγμή που αλήθεια από πλευρά συναισθήματος ελληνικού το παιχνίδι γυρίζει ανάποδα για την ΑΕΚ. Το σίγουρο είναι ότι ο Ηλίας Ατματζίδης αυτά τα γκολπόστα του είναι εξίσου μισητά όπως ήταν τότε για τους παίκτες της Gladbach. Ο Κλίνκερ είχε πολύ την μπάλα εδώ και τελικά ο Κούτουλας κέρδισε έξυπνα ένα πλάγιο καθώς χτύπησε την μπάλα πάνω σε αντίπαλο παίκτη του και βγήκε εκτός αγωνιστικού χώρου. Όμως οι Έλληνες παίκτες ξανάχασαν και η Gladbach σαφέστατα έχει τον έλεγχο του παιχνιδιού και τον αέρα του 2-0 και της γηπεδούχου. Έφενμπεργκ. Έφενμπεργκ πέρασε το Μαλαδένι σε μια επίδειξη του άψογου ταλέντου του. Ο Φρόντσεκ για τον Νταλίν. Αυτός πίσω στον Άντερσον. Ο Σουηδός τροφοδοτεί τον Σνάιντερ που άφησε για τον Νόιν. Κάστερ Μάγερ. Βαθιά παλιά με στόχο τον Νταλίν. Ο Νταλίν που κέρδισε 2 ενωσίτες στο σουτ. Δεν ανησυχεί αυτή τη φορά στον Ηλία Ματζίδη. Προτήματα για τον Μάρτιν Νταλίν σε πρώτο πλάνο. Ναι, η προηγούμενη φάση από μια κάμερα που βρίσκεται μέσα για τον Ματζίδη. Τελικά αυτό ήταν το 2-0 από τον Φλίψεν. Μας το ξανάδωσαν για μια ακόμα φορά οι Γερμανοί. Άντερσον. Η πάσα του για τον Έφενμπεργκ, ο Κωστένογλου πάντα κοντά του. Κέρδισε ο ο Μπορμπόκης. Κακή συνεννόηση με τον Κετσπάγια. Η ΑΕΚ δείχνει σημεία αποδιοργάνωσης. Ας ελπίσουμε να συνέλθει το συντομότερο. Έφενμπεργκ για τον Κάστερ Μάγερ με το Σαβεύσκι μπροστά τους. Σνάιντερ, Κλίνκερτ και να η φανατική οπαδή της Gladbach πίσω από την εστία του Ηλία Ματζίδη στο δεύτερο ημίχρονο. Μια εστία για την οποία έγινε πολλή συζήτηση νωρίτερα από μένα και τον Ανδρέα Δημάτο. Ενώ εσείς δεν βλέπετε, η ΑΕΚ Πάγεβιτς θα πραγματοποιήσουν σε λίγο την πρώτη αλλαγή τους. Και αυτός που θα μπει στο παιχνίδι θα είναι ο Δημήτρης Κος, καθώς ασφαλώς με αυτή την εξέλιξη η ΑΕΚ ζητάει τον γκολ. Ο Κετσπάγια προσπάθησε ανάμεσα από 3 και βεβαίως αυτά δεν είναι εύκολα. Φρόντσεκ, Βίνχοφ και τώρα ο Κάστερ Μάγερ. Κάστερ Μάγερ λάθος, ανακόπτεται από τον Κούτουλα. Μαλαδένης. Προσπαθεί ο Σαμπανάτζοβιτς και τώρα ο Μπορμπόκης.
Σαβεύσκι, πολύ όμορφη παλιά για τον Μαλαδένη. Μαλαδένης με τον Φρόντσεκ μπροστά του. Τον ανακόπτει και έχουμε πλάγιο. Γρήγορα από τον Μαλαδένη για τον Μπορμπόκη. Μπορμπόκης πάντα. Κρατάει την μπάλα ο Βασίλης Μπορμπόκης. Κάνει και το σουτ. Καλό το σουτ. Η μπάλα όμως δεν βρήκε το στόχο της. Εδώ ο Βασίλης Μπορμπόκης, 26 ετών. Ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση. Το σουτ από τον Έλληνα παίκτη. Να ο Δημήτρης Σαραβάκος που σας έλεγα νωρίτερα. Η πρώτη αλλαγή που θα γίνει για την ΑΕΚ, θα βγει ο Μπορμπόκης και θα μπει ο Δημήτρης Σαραβάκος. Εδώ λοιπόν στο 60 λεπτό η πρώτη αλλαγή του Μπάγεβιτς. Βγαίνει ένας μεσοαμυντικός ουσιαστικά, όπως είναι ο φετινός ρόλος του Βασίλη Μπορμπόκη, και μπαίνει ένας φύση επιθετικός, ο Δημήτρης Σαραβάκος, με στόχο την τόνωση της επιθετικής γραμμής, την υποστήριξη του Ντανιέλ Μπατίστα που ήταν πολύ μόνος μέχρι τώρα. Εδώ ο Μπατίστα. Σαραβάκος στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Σαμπανάτζοβιτς. Ανοίγεται αριστερά στο βάθος ο Κασάπης και του δίνει τώρα την μπάλα ο Σέρβος. Κασάπης με τον Κάστερμαγερ μπροστά του, βγήκε η σέντρα. Η επέμβαση από τον Άντερσον. Ο Σαραβάκος τρέχει να ωφεληθεί. Ο Βίνιχ διώχνει μακριά. Πέρασε από τον Βλάχο και τον Ταλίνη μπάλα. Κούτουλας σαν λίμπερο, ελέγχει. Μαλαδένης. Ξέφυγε πολύ όμορφα. Ο νεαρός είναι από τους διακριθέντες μέχρι στιγμής. Και φάουλ που γίνεται πάνω στο Μαλαδένη από τον Νόιν και κάτι που θέλει να πει ο Ανδρέας Δημάτος. Και βέβαια η χρησιμοποίηση του Σαραβάκου αντί του Μπορμπόκη αποτελεί τεράστιο ρίσκο για τον Ντουσαμπάγεβιτς, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι από αριστερά για την Gladbach βγαίνει ο Νόιν, ο οποίος με τις έντρες του κάνει το παιχνίδι της Gladbach. Δεν έχει άδικο Ανδρέα, αλλά έχω την εντύπωση ότι ο Μπάγεβιτς ξέρει καλύτερα τον καθένα και προσωπικά συμφωνώ μαζί του απόλυτα. Πότε πρέπει το ρίσκο. 100% το ρίσκο για την ΑΕΚ να έρθει εκτός έδρας γκολ. Αν δεν έρθει οπωσδήποτε και μείνει και το 2-0 να μείνει, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για την Εβάνη. Σαφέστατα λοιπόν η ΑΕΚ έχει κερδίσει το μεταξύ ένα φάουλ. Από πολύ Σαραβάκος, για να δούμε, θα επιχειρήσει κατευθείαν. Όχι, θα κάνει σέντρα. Στην άλλη πλευρά του γηπέδου ο Κασάπης προσπάθησε, έχουμε φάουλ. Την ενέργεια του Κασάπη πάνω στον Κάστερμαγερ. Εδώ βλέπουμε τον Τόμας Κάστερμαγερ και τώρα τον Τόνι Σαβεύσκι σε ένα κοντινό πλάνο. 62 λεπτά στο Μπέκερ. Απευθείας δορυφορική σύνδεση του Σταρ με το γήπεδο της Gladbach. Μπορούσε Μέρχεν Gladbach ΑΕΚ 2-0, πρώτος αγώνας του δευτέρου γύρου του Κυπελούχων Ευρώπης. Παιχνίδι που παρακολουθούν όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι, όχι μόνο στην Ελλάδα, στην Κύπρο, αλλά και στη Βόρεια Αμερική. Το φάουλ που χτυπήθηκε γρήγορα, ο Βίνχοφ πιο γρήγορα, μπάλα ο Κούτουλας δείχνει να ελέγχει και πράγματι τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά από τον Κασάπη στον Σαβεύσκι και τώρα ο Μπατίστα που θέλει να ξεφύγει όμορφα. Εδώ έχουμε φάουλ, κύριε Κοροάντο. Γερμανοί, Κάστερμαγερ. Βίνχοφ. Πάντα ο Βίνχοφ ξεφεύγει από τον Κασάπη. Κάνει τη σέντρα ο Βλάχος, κακή απόκρουση. Ατματζίδης έκανε τα εύκολα δύσκολα. Πας περιπτώσει μπλόκαρε την μπάλα με δεύτερη προσπάθεια. Εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα πλάγιο. Δεν είδα τον Ατματζίδη με μια χαρακτηριστική κίνηση. Έδειξε ότι το έκανε αυτό γιατί ο Μπατίστα εδώ είναι τραυματισμένος στο έδαφος. Δοθείς τις ευκαιρίες να σας πούμε ένα χαρακτηριστικό τίτλο με κεντρικό πρόσωπο και πάλι τον αρχηγό της Gladbach, τον Στέφαν Εφενμπεργκ, του γερμανικού τύπου στη σημερινή του έκδοση και χαρακτηριστικά στην Düsseldorf Express. Ο τίτλος ήταν «Ο Τίγρης θέλει απόψε να χορέψει σιρτάκι» και δεν ξέρω πόσο τα έχει καταφέρει, μάλλον αυτός δεν τα έχει καταφέρει τόσο με αντίπαλο τον Κωστένογλου σήμερα. Όμως να που τα κατάφεραν μέχρι στιγμής ο Νταλίν όσο και ο Κλίψεν για να έχουν διαμορφώσει το σκορ που υπάρχει ως τώρα, το 2-0 υπέρ της Gladbach, με τα γκολ στο 51 από το Σουηδό
και στο 55 από τον Φλίψεν. Ο Μπατίστα του αγωνιστικού χώρου με την ελπίδα ότι δεν έχει κάτι το σοβαρό στον τραυματισμό του στο γόνατο, αν δεν απατώμε. Ναι, το ξαναβλέπουμε εδώ, γόνατο με γόνατο στη σύγκρουσή του αυτή με τον Κλίνκερ. Και ένα πανό του ΠΑΟΚ, βλέπετε, η ελληνική ομογένεια συμπαρίσταται στην ΑΕΚ. Δεν υπάρχουν συλλογικές προτιμήσεις, δεν υπάρχουν συλλογικά πάθη και φανατισμοί. Όχι μόνο όταν υπάρχει αθλητισμός, αλλά κυρίως όταν υπάρχει ελληνική εθνικότητα μακριά από τα πάτρια εδάφη. Και σημαία του Παναθηναϊκού υπάρχει στο γήπεδο και μάλιστα στην πλευρά των οπαδών της Gladbach υπάρχουν πολλοί Έλληνες ανάμεσα στους Γερμανούς. Πολλές ελληνικές σημαίες ανάμεσα στους Γερμανούς φιλάθλους. Και μάλιστα ο συγκεκριμένος που το έχει αναρτήσει έχει βάλει και το όνομά του, όπως βλέπω από εδώ που βρίσκομαι, George Γιαννιτσά, γράφει χαρακτηριστικά, μαζί με ένα τριφύλι. Σαραβάκος, Βλάχος και ο Μπατίστα που ξαναμπήκε στο παιχνίδι, έστω και χωλένοντας που τον είδαμε για λίγο. Νταλίν. Ο Κάστεν Μάγερ, ευτυχώς η παλιά του για τον Βίτροφ. Ο Σαβεύσκι, ο Σαμπανάτζοβιτς ψάχνει, δεν μπορεί να βρει τον Κετσπάγια εκτός αγωνιστικού χώρου μπάλα. Έχω την εντύπωση και ο Κετσπάγια έτρεξε πολύ, μου δείχνει ότι είναι κουρασμένος. Ανδρέα, τι λες και εσύ? Ο Τιμούρ Κετσπάγια αυτή την εικόνα μου δείχνει και εμένα. Δεν αν ο Ντούσαν Μπάγεβιτς θα έχει την ίδια άποψη με εμάς. Σε αυτή την περίπτωση ο Βασίλης Τσάρτας θα είναι η δεύτερη αλλαγή. Ο Τσάρτας ήδη προθερμαίνεται. Από ό,τι βλέπω έχει βγάλει και τη φόρμα του. Είναι έτοιμος να αποτελέσει τη δεύτερη αλλαγή. Δούμε σε ποιο ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ θα μπει. Η σέντρα τον Φλίψεν, η κεφαλιά από τον Κούτουλα και έχουμε κόρνερ της Gladbach. Το δεύτερο κόρνερ της Gladbach στον αγώνα μόλις έναντι 4 της ΑΕΚ και το πρώτο στο ημίχρονο. Εδώ η φάση μπροστά από τον Έφενμπεργκ, έπιασε την κεφαλιά ο Κούτουλας και πέταξε την μπάλα κόρνερ. Ένα κόρνερ που θα εκτελέσει από τα δεξιά, όπως επιτίθεται η Gladbach, ο Τόμας Κάστερμάγερ. Χαμηλά το κόρνερ, η μπάλα φτάνει στο Βίνχοφ, το σουτ γκολ. 3-0 από ένα τραγικό λάθος του Ατματζίδη, που αν δεν γίνομαι μάτις κακών, ουσιαστικά αυτή η ατυχής επέμβαση του Ατματζίδη στη συγκεκριμένη φάση μάλλον καταρακώνει όλες τις ελπίδες και τα όνειρα της ΑΕΚ για κάτι καλό συνέχεια. Ξαναβλέπουμε και το 3-0 από τον Βίρχοφ. Δείτε εδώ λοιπόν, το σου του Βίρχοφ περνάει μπάλα κάτω από τα πόδια του Κασάπη, μπερδεύτηκε και ο Ατματζίδης, έχει ένα ελαφρυντικό θα έλεγα σε αυτή τη φάση. Εδώ λοιπόν, δείτε, πέρασε κάτω από τα πόδια του Κασάπη που ήταν ο τελευταίος αμυντικός στην συγκεκριμένη φάση, μπερδεύτηκε ο Ατματζίδης, δεν μπόρεσε να αντιδράσει, και Gladbach 3-0 στο 67 με τον γκολ του Βίρχοφ. Ναι, Ανδρέα. Δημοσιογράφοι, να σε διορθώσω σε κάτι. Η ατυχής μη επέμβαση του Ηλία Ατματζίδη που άφησε την μπάλα να καταλήξει στα δίχτυα του, νομίζοντας ότι ο Κασάπης θα έδιωχνε την μπάλα, αλλά βέβαια ο τραυματοφύλακας έχει πάντα τον τελευταίο λόγο και το βάρος ευθύνης πέφτει στον Κοζανίδη Πορτιέρο της ΑΕΚ. Εν τω μεταξύ στο παιχνίδι μπήκε και ο Τσάρτας, ο οποίος πήρε τελικά τη θέση του Μπατίστα. Φαίνεται ότι δεν μπορεί να συνεχίσει το παιχνίδι, τραυματίστηκε στο γόνατο σε εκείνη τη φάση. Και έτσι στο 67 μαζί με το 3-0 που σημείωσε ο Βίρχοφ, τη θέση του, επαναλαμβάνω, του τραυματία Μπατίστα παίρνει ο Βασίλης Τσάρτας. Και επιθετικό δίδυμο για την ΑΕΚ από εδώ και πέρα θα είναι ο Κετσπάγια με τον Σαραβάκο. Θα δούμε λοιπόν τη συνέχεια στο παιχνίδι, με την Gladbach βεβαίως πια να έχει αποκτήσει ένα σαφέστατο και μεγάλο προβάδισμα στο σκορ. Και φάουλ που κάνει τώρα ο Βίρχοφ, ο σκόρερ του, ο Φρόντσεκ, το φάουλ που έκανε πάνω στον Μαλαδέ. Σαραβάκος στο φάουλ. Και ένα παιχνίδι που μέχρι στιγμής εδώ στο Μπέκελμπεργκ έχει δύο όψεις. Ένα δεύτερο ημίχρονο εντελώς διαφορετικό από το πρώτο. Η πολύ καλή ΑΕΚ του πρώτου ημιχρόνου δυστυχώς αντικαταστάθηκε από μια ΑΕΚ σε αυτό το δεύτερο 45 λεπτό που τα γρήγορα γκολ και τα αμυντικά λάθη, αν θέλετε, στο Ματζίδη που ξαναβλέπουμε για μια ακόμα φορά την επίτευξη του τρίτου της Gladbach, έφεραν τα πάνω κάτω, έφεραν διαδοχικά γκολ
και κάνουν την ελληνική ομάδα να είναι πραγματικά έξω από τα νερά της. Νάτος εδώ, αυτό στο χαβά του, ο παραδοσιακός οπαδός της Gladbach με τον ταμπούρλο. Ένα παιχνίδι που εξελίσσεται πλέον σε φιέστα για τους Γερμανούς και μια βραδιά που γίνεται πολύ γλυκιά για αυτούς. Με το 3-0 ένα ισχυρό αποθεματικό για τη ρεβάνς της Νέας Φιλαδέλφειας σε 14 νύχτες από σήμερα. Και μην ξεχνάμε ότι ο Μπετ Κράους είχε χαρακτηρίσει ικανοποιητικό σκορ για την ομάδα του το 2-0. Πόσο μάλλον ικανοποιημένος μπορεί να αισθάνεται τώρα. Καλύτερα δεν θα μπορούσαν να του είχαν έρθει τα πράγματα, καθώς εγώ θα επιμείνω, η Gladbach δεν έχει δείξει και κάτι το ιδιαίτερο. Σαραβάκος θέλει να βρει τον Σαβεύσκι, εύκολα ο Κάμπς βγήκε έγκαιρα και μπλοκάρισε την μπάλα. Βέβαια θα πείτε από την άλλη πλευρά τι ιδιαίτερο περισσότερο να δείξει, έχει σημειώσει 3 γκολ, τι άλλο να κάνουν οι άνθρωποι. Όμως θα επιμείνω και θα πω, άλλωστε παρακολουθείτε και εσείς το παιχνίδι, έχετε βγάλει τα δικά σας συμπεράσματα. Τα 3 γκολ της Gladbach δεν οφείλονται τόσο στο πολύ καλό παιχνίδι, στο αποπληστικό παιχνίδι των Γερμανών, όσο στην ολιγορία και στα λάθη της ΑΕΚ. Έφενμπεργκ και πάντα ο Κωστένογλου μπροστά του. Κάστερ Μάγερ τη σέντρα απευθείας. Και βέβαια το παιχνίδι αυτό θυμίζει το μάτς που παρακολουθήσαμε εδώ στην Γερμανία Τρίτη για το κύπελο ΕΦΑ της Werder Βρέμις με την Δυναμό Μινσκ. Είχε ακριβώς τον ίδιο ρυθμό στο πρώτο ημίχρονο. Τίποτα δεν έδειχνε ότι η Werder Βρέμις θα μπορούσε να ξεπεράσει το εμπόδιο των Λευκορώσων τόσο εύκολα και μικρό διάστημα στην επανάληψη για 15-20 λεπτά βρήκαν τον ρυθμό τους και κατάφεραν να σκοράρουν 5 φορές Λευκορώσων. Βέβαια όλοι απευχόμαστε να συμβεί και κάτι τέτοιο σήμερα, να γίνει βραδιά τόσο μαύρη για την ΑΕΚ. Ο Τματζίδης εδώ και η συνέχεια στο παιχνίδι με τον Κασάπη, τον Τσάρτα τώρα, που είναι πολύ καλός βεβαίως χειριστής της μπάλας. Όμορφη η παλιά του για τον Σαβεύσκι. Ανοίγεται και σπαγιακή ο Σαραβάκος. Μπαίνει ο Νόιν και διώχνει. Άρχεται το που επιμένει. Τσάρτας θέλει να βρει διάδρομο και το σούτ έχει δυνατά πόδια, η μπάλα out. Καλή επιθετική στιγμή για την ΑΕΚ με πρωταγωνιστή τον Βασίλη Τσάρτα σε πρώτο πλάνο. Και από μια κάμερα που βρίσκεται πίσω από την εστία του Κάμπς, το σούτ του Τσάρτα δεν είναι πολύ μπάλα για να πάει στη δεξιά γωνία του Γερμανού πορτιέρου. Έκλεψε ο Σαμπανάτζοβιτς από τον Φλίψεν. Σαμπανάτζοβιτς πάντα για τον Κετσπάγια. Τσάρτας κοντράρισε ο Βίνχοφ. Ίσως θα έπρεπε να ξαναδώσει στον Κετσπάγια ο Τσάρτας που ήταν ξεμαρκάριστος. Σαβεύσκι, η ΑΕΚ που επιμένει. Για να δούμε. Προσπαθεί να σηκώσει κεφάλι. Σαραβάκος με τον Νόιν φρουρό του. Κετσπάγια. Λάθος του Κετσπάγια. Επιμένει. Δίνει όσες δυνάμεις του έχουν απομείνει. Η Gladbach που θέλει να βγει στην αντεπίθεση αλλά δεν τα καταφέρνει ο Νταλίν που θα πάρει φάουλ. Μάλλον εκβιαστικά θα έλεγα. Διαμαρτυρήθηκε στο διαιτητή, τον Πορτογάλο και πήρε το φάουλ. Σουηδός Νταλίν που θα το ξαναπώ για όσους δεν το άκουσαν νωρίτερα στην πρώτο ημίχρονο. Είναι υπατμόν, έχει έτοιμες αποσκευές του για την Ίντερ και το καμπιονάτο, χωρίς αυτό να είναι και 100% σίγουρο. Ενώ ήδη η Gladbach προχώρησε, το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν και ανακοίνωσε προχθές την απόκτηση του αντικαταστάτη του. Αν τελικά φύγει, ενός άλλου διεθνή νεαρού, του 20χρονου και συμπατριώτη του, του Νταλή, του Σουηδού της Μάλμε, του Γιούργκ Πέρσον. Φλίψεν για τον Έφενμπεργκ. Πολύ ωραία μορφή παλιά για τον Νόιν. Ο Νόιν που κάνει τη σέντρα, ο Νταλίν το σουτ και έχουμε διακοπή της φάσης. Καθώς έχει σφυρίξει νωρίτερα ο διαιτής, υπάρχει φάουλ, χέρι που έγινε στο ξεκίνημα της φάσης από τον Νταλίν. Και βέβαια ο Νταλίν δήλωσε εκείνος ότι θέλει να φύγει γιατί η Gladbach δεν εκπληρώνει τις φιλοδοξίες. Ξέρουμε βέβαια κατά πόσο μπορεί να αναθεωρήσει τις απόψεις του με μια επιτυχημένη φετινή πορεία της Gladbach στην Ευρώπη, στην πρώτη της εμφάνιση στα ευρωπαϊκά κύπελα μετά από 8 ολόκληρα χρόνια. Και μέσα σε όλα ο Κράους, αν είδατε για λίγο το πλάνο που έγινε πάνω στο νούμερο 12, θα κάνει την πρώτη του αλλαγή. Αυτός που θα μπει στο παιχνίδι είναι ο Τόμας Χέρσεν. Να δούμε ποιανού τη θέση θα πάρει. Και τσπάγια ένα ακόμη λάθος του Γεωργιανού από τα πολλά στο δεύτερο ημίχρονο. Και αυτή τη φορά φάουλ που κάνει ο Σαβεύσκι πάνω στον Φλίψεν, το σκόρερ του δεύτερου γκολ της Gladbach. 16 λεπτά για το τέλος του αγώνα εδώ στο Μπέκερ. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, φίλες και φίλοι τηλεθεατές του Σταρ, την Ελλάδα, την Κύπρο και την Βόρειο Αμερική. Μπορούσα Μέχεν Gladbach ΑΕΚ 3-0 στον πρώτο αγώνα του δεύτερου γύρου του κυπέλου Κυπελούχων Ευρώπης.
με τα γκολ του Νταλίν στο 51, του Κλίφσεν στο 55 και του Βίνχοφ στο 67. Και Τσπάγια θέλει να βρει το Σαραβάκο. Πρόλαβε ο Κλίνκερ, Κάστερμάγερ τώρα. Για τον Φλίξεν. Και επαναλαμβάνω ζητώντας για μια ακόμα φορά συγγνώμη για το πρόβλημα στον ήχο. Ξέρω πολύ καλά ότι η φωνή μου έρχεται με διακοπές στα αυτιά σας. Για το πρόβλημα δεν οφείλεται το Σταρ, αλλά οι γερμανικές τηλεπικοινωνίες. Και παρά τις προσπάθειές τους δεν έχει διορθωθεί. Πέρασε ο Φρόντσεκ από το Μαλαδένι, όχι όμως και από τον Βλάχο, με φάουλο η επέμβαση του Βλάχου. Δείτε εδώ πώς διαμαρτύρεται ο Μιχάλης Βλάχος, δεν χρειάζονται αυτά. Έχει ήδη μια κίτρινη κάρτα από τον πρώτο αγώνα με τη Σιόν. Μια δεύτερη θα του κοστίσει απουσία από τη ρεβάνς με την Gladbach. Και να, και ο Χάρης Κοπιτσής που θα αποτελέσει την τρίτη αλλαγή του Μπάκεβιτς. Να δούμε αν θα γίνουν ταυτόχρονα οι δύο αλλαγές. Και για την Gladbach και για την ΑΕΚ. Όχι, λέει ο διαιτητής, θα δώσει το δικό του σύνθημα. Αυτός πάντως που θα βγει είναι ο Κετσπάγια, έχει ήδη βγει. Και ο Κάστερμάγερ, ο καθένας θα περιμένει τη σειρά του, έτσι είναι. Πρώτος σηκώθηκε ο Χέρσεν, που θα αποτελέσει τώρα την πρώτη αλλαγή του Κράους. Ο Χέρσεν λοιπόν στη θέση του Κάστερμάγερ το 76. Και ο Χάρης η τρίτη αλλαγή του Μπάκεβιτς στη θέση του Κεσπάγια, που σας έλεγα και νωρίτερα ότι είναι κουρασμένος. Επιθετικό φάουλ του Έφερ Κωστένογλου και φωνάζουν οι Γερμανοί. Τι ήταν εδώ και πέναλτι. Να εδώ από την έκφραση του προσώπου του Πορτογάλου του Κοροάντου είδατε ότι δυσανασχέτισε με την γερμανική απέτηση. Σαραβάκος. Λάθος από τον Σαβεύσκι. Offside ο Εφενμπεργκ. Δεν υπάρχει συνέχεια στη φάση, έχει καταλογιστεί. Κοπιτσής εδώ. Τον βλέπουμε και τώρα τον Τσάρτα που ψάχνει το Σαραβάκο. Έδιωξε ο Κλίνκ. Ο Σνάιντερ για τον Βίνχοφ. Νταλίν. Νταλίν για τον Εφενμπεργκ. Και έχουμε πλάγιο υπέρ της ΑΕΚ. Και βέβαια αυτό το 3-0 που βλέπετε στους δέκτες σας είναι το πιο βαρύ σκορ με το οποίο χάνει η ΑΕΚ στην Ευρώπη επί των ημερών του Σαμπάγεβιτς, μαζί με το 3-0 που είχε ιτηθεί στο Αιτχόβεν. Τότε ήταν ο Ρωμάριο, τώρα είναι ο Νταλίν για την ομάδα του Σαμπάγεβιτς. Βλάχος εδώ. Τσάρτας. Τσάρτας ψάχνει τον Σαβεύσκι, είναι δυνατή η παλιά. Έχει και πολλά λεπτά τώρα στα πόδια του Σαβεύσκι. Η ΑΕΚ που επιμένει με τον Βασίλη Τσάρτα. Δεν βρήκε όμως η παλιά του το Σαραβάκο. Σαμπανάτζοβιτς. Κοπιτσής. Σαραβάκος. Σαραβάκος ψάχνει για στήρι. Ο Τσάρτας ανοίγεται στο βάθος ο Κασάπης. Πολύ όμορφη παλιά του Τσάρτα για φάση. Κασάπης τέντρα. Γκολ η ΑΕΚ. Γκολ η ΑΕΚ με τον Χρήστο Μαλαδένη στο 78. Είναι το γκολ που ζητούσε η ΑΕΚ πια. Το ζητούσε και νωρίτερα, αλλά από αργά. Άλλο 3-0, άλλο 3-1 βεβαίως, και με έναν αγώνα που έχει ψωμί ακόμη σε αυτά τα τελευταία 12 λεπτά πια γίνονται δραματικά, κυρίες και κύριοι. Ξανά το γκολ της ΑΕΚ. Η πολύ όμορφη παλιά του Τσάρτα. Η γλυκύντρα του Κασάπη, από κοντά ο Μαλαδένης, 3-1. Και ξανά από μια ακόμη κάμερα το γκολ της ελληνικής. Εδώ ο Χρήστος Μαλαδένης κοντά, δεν συγχωρεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Gladbach ΑΕΚ 3-1 στο 78. Και να πάλι τα καπνογόνα. Δεν χρειάζονται αυτά. Το έχουμε ξαναπεί. Και βέβαια όσο τα έχουν μαζί τους στην κερκίδα είναι εντάξει. Όσο τα πετάνε στον αγωνιστικό χώρο, το πρόβλημα για την ΑΕΚ μπορεί να δημιουργηθεί και να είναι τεράστιο. Έτσι ακριβώς. Για να δούμε λοιπόν τη συνέχεια του. Φρόντσεκ για τον Νταλίν και φάουλο Σαμπανάτζοβιτς. Θα υπάρξει και κάρτα, βέβαια. Κάρτα λοιπόν και στο Σαμπανάτζοβιτς. Δεν υπάρχει όμως πρόβλημα μη συμμετοχής του και τόσο για αυτόν όσο και για τον Νίκο Κωστένογλου.
που έχει επίσης παρατηρηθεί με κάρτα. Στο σημερινό παιχνίδι. Εδώ ο Σαμπανάτζοβιτς. Και το φάουλ οι γηπεδούχοι με τον Άντερ και τον Έφενμπεργκ πάνω στην μπάλα. Πλασαριστά προφανώς από Έφενμπεργκ. Για να δούμε. Πράγματι έτσι. Το σούτ του Σουηδού, ο Ατματζίδης και πάλι ασταθής. Ένας Ατματζίδης αγνώριστος στο δεύτερο ημίχρονο. Έχουμε κόρνερ για την Gladbach ευτυχώς. Ξανά εδώ το φάουλ του Άντερσον. Δείτε εδώ, η μπάλα γκελάρει στο έδαφος και ο Ατματζίδης ίσα και τη βρίσκει τελευταία στιγμή για να περάσει μπάλα πάνω από τα δοκάρια του και να καταλήξει κόρνερ. Είναι το τρίτο κόρνερ της Gladbach. Εκτελεστής ο Φλίψεν. Ο Άντερσον που έχει προωθεί την κεφαλιά, out ευτυχώς για να λυθεί αυτή η πολιορκία στα καρέ της ΑΕΚ. 10 λεπτά πριν τέλος ενός αγώνα που έχει δραματική τελικά εξέλιξη. 3-1 η Gladbach μπροστά, αλλά η ΑΕΚ θα ζητήσει το δεύτερο γκολ. Και γιατί όχι. Για να δούμε. Ο Κασάπης για τον Κοπιτσί. Ο αγώνας τελειώνει όταν σφυρίζει ο διαιτητής. Το σούτ από τον Κοπιτσί μπλοκάρει ο Κάμψ. Κοπιτσής που έχει δυνάμεις και εγώ ότι η ΑΕΚ θα πρέπει να παίξει από τα άκρα και με τον Κοπιτσί. Νόιν. Άντερσον. Πέρασε η μπάλα από Κωστένογλου και Έφενμπεργκ, ελέγχει Τούλας. Κωστένογλου για το Μαλαδένι τώρα τον σκόρερ του Κοπιτσάη. Κοπιτσής. Κοπιτσής σέντρα, πολύ άσχημη σέντρα, απευθεία στην αγκαλιά του Κάμψ, πολύ πιο έξω, έπρεπε να κάνει τη σέντρα ο Χάρης ο Κοπιτσής. Από τον Έφενμπεργκ στον Σνάιντερ, δεν έφτασε η μπάλα ποτέ στον Νταλίν, έκοψε ο Σαμπανάτζοβιτς. Σαμπανάτζοβιτς πάντα. Αλλάζει όμορφα το παιχνίδι για τον Κοπιτσί. Και οι Έλληνες φίλαθλοι που ξύπνησαν και πάλι. Δεν υπάρχει offside με τον Σαραβάκο. Σαραβάκος που κάνει τη σέντρα, η μπάλα περνάει. Όχι, έδιωξαν τελικά. Οι Γερμανοί Τσάρτας προσπάθησε εκεί, Φλίψεν μακριά, Κοπιτσής εκεί. 6 με αντίπαλο τον Έφενμπεργκ. Να και επίδειξη μπροστά στον αρχηγό της Gladbach από το Χάρη Κοπιτσί. Γιατί όχι. Λάθος από τον Τσάρτα. Κερδίζει ο Σαβεύσκι. Χάνει όμως και αυτός. Φλίψεν, Βίνχοφ, Νταλίν. Ενώ δεν βλέπετε είναι ο Σαβεύσκι. Έκοψε ο Σαμπανάτζοβιτς. Τσάρτας. Τσάρτας λάθος. Ένα ακόμη λάθος. Κλίνκερ. Άλλαξε με τον Χέρσεν. Ο Άντερσον. Κακό κοντρόλ από τον Βίνχοφ. Τέτοιο Φρόντσεκ να υποφεληθεί. Κερδίζει ο Μιχάλης Βλάχος. Σαμπανάτζοβιτς. Τσάρτας. Βαθιά παλιά του Τσάρτα. Περνάει από Μαλαδένι και Άντερσον. Και εδώ ο Κάμψ. 83ο λεπτό στο Μπέκερ. Απευθείας δορυφορική σύνδεση του Σταρ με το γήπεδο του Μönchengladbach. Gladbach ΑΕΚ 3-1. Λάθος των Γερμανών. Ο Κοπιτσής, Μαλαδένης που κάνει ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Κοπιτσής για τον Τσάρτα. Αυτός θέλει να βρει το Σαραβάκο. Τον ανέκοψε ο Σνάιντερ. Επιμένουν οι παίκτες. Τσάρτας. Κέρδισε πολύ όμορφα την μπάλα. Μαλαδένης για τον Σαμπανάτζοβιτς, είναι ξεμαρκάριστο στο βάθος ο Κασάπης αριστερά. Πάντα Σαμπανάτζοβιτς προτιμάει κοντά του τον Τσάρτα. Σαραβάκος. Μαλαδένης. Κοπιτσής. Ωραίο το 1-2 με το Μαλαδένη. Έκοψε ο Σνάιντερ. Έρχεται ο Φλιπ. Ο Νόιν δίνει τη λύση. Κάνει όμως και το λάθος. Κασάπης. Άφησε για τον Σαβεύσκι. Τσάρτας. Τσάρτας για τον Σαραβάκο. Σαραβάκο στη σέντρα πλευρά, η κεφαλιά από τον Κασάπη, η μπάλα κοντράρισε, φωνάζει για χέρι ο Κασάπης, κοντράρισε στο Χέρσεν και κατέληξε στην αγκαλιά του Κάμψ. Να, ο Μιχάλης Κασάπης. Για να δούμε. Σέντρα λοιπόν Σαραβάκο. Εδώ, μπάλα βρήκε το χέρι, ακούσει εκεί. Δεν ήταν καν τεντωμένο ή υψωμένο
ούτως ώστε να μπορέσουμε να καταλογίσουμε πρόθεση στον Χέρτσεν. Ανδρέα. Και πολύ μικρή απόσταση μεταξύ του Κασάπη και του αμυντικού της Gladbach δεν δικαιολογείται πρόθεση. Όχι βεβαίως. Ενστικτωδώς απλώς βρήκε η μπάλα το χέρι ελαφρώς του Χέρτσεν. Σαραβάκος, λάθος. Σνάιντερ για τον Βίνχοφ. Πιο γρήγορα πάνω στην μπάλα ο Σαβεύσκι. Τα δύο χτάρια εκεί στο βάθος. Μονομάχησαν, ο Σκοπιανός ψάχνει συμπαίχτη του. Τσάρτας. Μαλαδένης και πάλι Τσάρτας που επιχειρεί ατομική προσπάθεια και ωραία πάσα τώρα για τον Κοπιτσί. Κοπιτσής βγάζει τη σέντρα μπροστά από τον Φρόντσεκ που τη βρήκε προσωρινά. Κι άλλο από τους Έλληνες φιλάθλους. Η ΑΕΚ ζητάει το δεύτερο γκολ 5 λεπτά πριν τέλος. 5 δραματικά λεπτά, φίλες και φίλοι. Δεν έφτασε η παλιά του Σαβεύσκι ποτέ στο Σαμπανάτζοβιτς. Τραβάει από τη φανέλα ο Κωστένογλου, αφήνει πλεονέκτημα ο Πορτογάλος. Προσπαθεί τώρα ο Πλίψεν, ατομική προσπάθεια, προσοχή, πέφτει στο έδαφος, δεν υπάρχει καμία παράβαση. Επιμένει ο Πλίψεν και έχουμε κόρνερ για την από την επέμβαση του Νίκου Κωστένογλου ή του Γιώργου. Συγγνώμη. Να εδώ η φάση, εδώ κάνει φάουλ ο Κωστένογλου στον Πλίψεν. Αφήνει όμως πλεονέκτημα ο Πορτογάλος ρέφερι, ο Μοντέιρο Κοροάντο. Οι Γερμανοί που παγώνουν τώρα το παιχνίδι, βλέπετε εσείς, αργά πήγε ο Πλίψεν να εκτελέσει το τέταρτο κόρνερ της Gladbach στο σημερινό παιχνίδι, τρίτο στην επανάληψη. Και να, μία ακόμη αλλαγή για την Gladbach, αυτός μπαίνει στο παιχνίδι με το νούμερο 13, είναι ο Μαξ Χούιμπερτ, 25 ετών. Το κόρνερ εδώ μεταξύ εκτελείται, μπλοκάρει ο Ατματζίδης. Βγήκε λοιπόν ο Νόιν και μπήκε ο Χούιμπερτς ο Ολλανδός στο 86. Η δεύτερη αλλαγή του Κράους. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσουν αυτά τα 10 λεπτά. Το 3-1 παραμένει. Τσάρτας που είναι κλεισμένος και αναγκάζεται να δώσει τώρα στο Σαραβάκο. Σαραβάκος, ωραία η παλιά του για τον Κοπιτσί. Βγαίνει και ο Κάμψ, θέλει να πλασάρει ο Κοπιτσής από δύσκολη και έχουμε κόρνερ. Καθώς ο Κάμψ βγήκε έγκαιρα και παρεχώρησε το κόρνερ και ζητάει out ο Γερμανός τροπολάκας. Κόρνερ με εκτελεστή τον Βασίλη Τσάρτα και εδώ οι κάμερες πάνω στο σκόρερ της Ένωσης, το Χρήστο. Ο Τσάρτας λοιπόν με το αριστερό, πάντα χάνει ο Κάμψ που ευνηδιάστηκε. Ο Σαμπανάτζοβιτς στο σουτ, έδιωξε ο Σνάιντερ. Έρχεται ο Έφενμπεργκ να λύσει την πολιτικία και η Gladbach που θέλει να αντεπίθεση με τον Χέρσεν. Χέρσεν που ψάχνει τον ελθόντα τον Χούιμπερτ. Ταλίν Χούιμπερτ είναι offside ο Λανδός. Τελικά υπάρχει και χέρι, όχι, το offside έχει καταλογιστεί, αυτό που είπα αρχικά. Χτυπήθηκε τώρα από τον Ατματσίδη. Οι Γερμανοί μας δίνουν την προηγούμενη φάση. Και τώρα και πάλι σε ζωντανή μετάδοση. Σαμπανάτζοβιτς. Κοπιτσής με τη μία για το Σαραβάκο. Έκοψε ο Άντερσον και ο Φρόντσεκ και δίνει στον Χούιμπερτς. Ο Χούιμπερτς που μπήκε στο παιχνίδι όπως είπαμε πριν από λίγο και αποκτήθηκε φέτος από την Ρόντα ο Ολλανδός. Μία από τις 6 φετινές μεταγραφές της Gladbach που τις κόστησαν ούτε λίγο ούτε πολύ πάνω από 11 εκατομμύρια μάρκα. Κοντά στα 1.800.000.000 δραχμές. Και κάτι χαρακτηριστικό για την Gladbach, ότι στην 26η της περιλαμβάνεται και ένας δικός μας άνθρωπος, ένας Έλληνας, ο Χρυσοβαλάντης Αναγνώστου, που αποκτήθηκε το χέρι του 94 από τη Φορτούνα μόλις 20 ετών. Και προπονείται με την πρώτη ομάδα της Gladbach. Το σούτ από το Σνάιντερ θέλει να βρει στον Έφενμπεργκ και έχω την εντύπωση και στα χέρια μας περιπτώσει. Η ΑΕΚ που θέλει να βγει στην αντεπίθεση με τον Κοπιτσί. Στην άλλη το βάθος αριστερά ανοίγει το Κασάπης, τελικά προτιμάει κοντά του το Σαραβάκο Κοπιτσής. Σαραβάκος με το Μαλαδένι, δεν παίζουν το 1-2, δεν τα κατάφεραν οι Έλληνες παίχτες, έκοψαν οι Γερμανοί. Σνάιντερ.
Άντερσον, Έφενμπεργκ και πάλι ο Μπέκερ. Μισό λεπτό ακόμη με το δικό μου χρονόμετρο για το τέλος του αγώνα. Το 3-1 διατηρείται. Και ακόμη και το τέλεσμα να μείνει, δεν είναι τόσο μαύρα τα πράγματα. Έκανε χέρι ο Νταλίν, το είδε ο Πορτογάλος για την ΑΕΚ. Δεν είναι τόσο μαύρα τα πράγματα για την ΑΕΚ. Είναι βεβαίως μια πάρα πολύ αποστολή, αυτή που θα έχει μετά από 14 νύχτες στη Νέα Φιλαδέλφια η ελληνική ομάδα, για να ανατρέψει αυτό το σκορ. Επαναλαμβάνω, εάν παραμείνει για με τον Κομπιτζή, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο πλέον όπως ήταν νωρίτερα με το 3-0 στην πλάτη της. Ο Σαραβάκος το σουτ, η μπάλα. Νάτος, ο Δημήτρης Σαραβάκος. Το δυνατό σουτ που επιχείρησε δεν είχε καμία τύχη. Τα 90 λεπτά του παιχνιδιού συμπληρώθηκαν. Απομένει να ακούσουμε το τελευταίο στίγμα από τον χώρο Άντους. Κομπιτσής. Κρατάει την μπάλα καθώς είναι μπροστά του Χούιμπερτς. Δεν έφτασε στο Μαλαδένι. Κούτουλας, Σαμπανάτζοβιτς. Προσοχή εκεί, οι κοντινές μπαλιές με τους επιθετικούς της Γκλάντμπαχ να περιμένουν το λάθος. Ξέφυγε ο Τσάρτας σε μια επίδειξη τεχνικής κατάρτισης άψογης. Πάντα ο Τσάρτας ψάχνει χώρο, κάνει το shoot-out. Είχε καλό χώρο, είχε καλό οπτικό πεδίο ο Βασίλης Τσάρτας. Τα έχει με τον εαυτό του, με την τύχη του. Δεν έπιασε το σούτ όπως τα ήθελε. Ο Σαβεύσκι και το μεταξύ είναι στο έδαφος, ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση. Εδώ ο Τσάρτας λοιπόν που απελευθερώθηκε έπιασε ισχυρό σούτ, που όμως ήταν πολύ άστοχο. Και βέβαια λίγο πριν καληνυχτήσουμε, λίγο πριν τη λήξη του αγώνα, να πούμε ότι στα θετικά της ΑΕΚ είναι πλέον η καλή της εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο και ο χαρακτήρας καλής ομάδας που έδειξε μετά το 3-0, όταν κατά κύριο λόγο με το Μαλαδένι αλλά και με την είσοδο του Βασίλη Τσάρτα κατάφερε να επιβάλλει σε μια πολύ δύσκολη χρονική περίοδο του μάτς, όταν η Γερμανία ήδη ανέβει πάρα πολύ, κατάφερε να επιβάλλει το παιχνίδι της, να φτάσει στο 3-1 που της αναπτερώνει κάποιες ελπίδες για πρόκριση. Εκεί και πέρα να μην αρκεστεί σε αυτό, αλλά να διεκδικήσει με αρκετές αξιώσεις το δεύτερο γκολ, το οποίο ούτως ή άλλως το οποίο μάλλον δεν φαίνεται να έρχεται, αλλά από εκεί και πέρα η ΑΕΚ δίνει με αρκετές ελπίδες κρατάει ζωντανό το όνειρο της πρόκρισης και δίνει οπωσδήποτε με αξιώσεις ραντεβού στους Γερμανούς σε 14 βράδια στο στάδιο Νίκος Γκούμας. Ο Κάμπ σε μια από τις τελευταίες στιγμές του αγώνα, καθώς διανύουμε το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Νταλίν είναι offside, άφησε ο επόπτης, θέλει προσοχή και το 4-1. Εδώ έχω την εντύπωση ότι υπάρχει offside. Για να την ξαναδούμε τη φάση. Και βεβαίως από την οπτική γωνία που πρέπει να την δούμε, εκτός αν έπιασε τόσο πολύ στον την άμυνα της. Η παλιά του έδωμε δεν υπάρχει offside. Όχι. Αυτή τη φορά, ξαναβλέποντας το replay, το βλέπετε και εσείς, είμαι κατηγορημένος, κυρίες και κύριοι, δεν υπάρχει offside και το 4-1 με τον τρόπο που ξαναβλέπετε είναι γεγονός. Άλλη το 4 για μια ακόμη φορά από τον Μάρτιν Ντάλιν, και εδώ εσείς δεν στο βάθος στην απέναντι πλευρά είχαμε κάποια μικροεπιζόδια μεταξύ των Ελλήνων οπαδών. Να έναν από αυτούς τον Περκίν, κακός εκτός αγωνιστικού χώρου, ο οποίος μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο προφανώς να υποθέσω με στόχο τον επόπτη, που εν πάση περιπτώσει δεν είχε και ευθύνη ο άνθρωπος. Να λοιπόν που στο τρίτο όμως λεπτό των καθυστερήσεων πάλι η ΑΕΚ αρχίζει να ξαναχάνει την επαφή με το όνειρο. Σαραβάκος, λάθος, τώρα πια είναι αργά μάλλον. Λίψεν για τον Χούιμπερτ. Χούιμπερτ πάντα έφυγε, έπεσε στο έδαφος, υπάρχει φάουλ από τον Σαμπανάτζοβιτς. Και μου φαίνεται ότι υποτιμήσαμε το γεγονός ότι οι Γερμανοί δεν σταματούν να παλεύουν μέχρι το τελευταίο σύριγμα της λήξης. Δεν υποτίμησε κανείς τίποτα, απλώς ίσως να βιαστήκαμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα και να κάνουμε κάποιες εκτιμήσεις για τη ρεβάνς, έχοντας και την ελπίδα ότι θα έμενε το αποτέλεσμα εκεί.
Να όμως που ο Νταλίν είχε αντίθετη γνώμη και στο 93, ενώ διανύουμε το 5ο λεπτό τώρα των καθυστερήσεων, ο Νταλίν έκανε το 4-1. Η Gladbach έχει κερδίσει αυτό το φάουλ με τον Εφ ή τον Άντερσον εκτελεστή. Ο Εφενμπεργκ τελικά με δύναμη out. Οι κάμερες πάντα πάνω στον Εφενμπεργκ. Και τώρα ο Πορτογάλος διαιτητής, ο Μοντέιρο, σημειώνει το τέλος του αγώνα. Τελικό αποτέλεσμα ο Μπέκερ, κυρίες και κύριοι, μπορούσε η Gladbach 4-1, ένα βαρύ σκορ για την εθνική ομάδα και μια ρεβάνς που γίνεται πάρα πολύ δύσκολη πλέον ύστερα από αυτό το αποτέλεσμα. Για πολύ λίγο και